με τίτλο «Βουλή των Αντιπροσώπων και Ευρωπαϊκή Ένωση». Σε αυτή την ενότητα έχουμε 4 πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις. Θα αρχίσω με την κυρία Χριστιανά Φρυδά από το Υπουργείο Εξωτερικών. Ο τίτλος της εισήγησης της είναι «Μόνιμοι αντιπρόσωποι Εθνικών Κοινοβουλίων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το Γραφείο της Βουλής των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας». Κυρία Φρυδά, έχετε τον λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Θεοφάνους. Αγαπητοί σύνεδροι, σας χαιρετώ. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές για αυτό το πολύ ενδιαφέρον συνέδριο. Μαζί θα εξερευνήσουμε τους μόνιμους αντιπροσώπους των Εθνικών Κοινοβουλίων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και θα εστιάσουμε την προσοχή στο Γραφείο της Βουλής των Αντιπροσώπων στις Βρυξέλλες. Αρχικά θα σας δώσω κάποιες γενικές πληροφορίες για το τι είναι αυτός ο μόνιμος αντιπρόσωπος Εθνικού Κοινοβουλίου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Στη συνέχεια θα εστιάσω την προσοχή στο Γραφείο της Βουλής στις Βρυξέλλες και ακολούθως θα σας δώσω περισσότερες πληροφορίες για το προφίλ και τη σημασία του δικτύου των μόνιμων αντιπροσώπων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Στο τέλος θα επιχειρήσω μια αξιολόγηση του ρόλου του μόνιμου αντιπροσώπου, ειδικά για τη Βουλή μας. Λοιπόν, αρχίζουμε. Ποιος είναι ο μόνιμος αντιπρόσωπος Εθνικού Κοινοβουλίου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Οι μόνιμοι αντιπρόσωποι είναι υπηρεσιακοί, αποσπασμένοι από τις οργανικές δομές των Εθνικών Κοινοβουλίων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό που λέμε liaison officers. Αποτελούν μια γέφυρα διασύνδεσης κάθε Εθνικού Κοινοβουλίου με το ευρωπαϊκό επίπεδο, το μάτι και το αυτί των Εθνικών Κοινοβουλίων στις Βρυξέλλες. Έχουν τη γενική εντολή παρακολούθησης των εργασιών σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και αναφορά στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Υπηρεσιακοί, στη βάση της δικής μου εμπειρίας, τις περισσότερες φορές νεαροί. Όχι κατά ανάγκη υψηλά στην ιεραρχία της δημόσιας υπηρεσίας τους, με πείρα ωστόσο στην παρακολούθηση των ευρωπαϊκών θεμάτων στο εθνικό επίπεδο και αρκετά χρόνια υπηρεσία στη Βουλή τους. Με βάση την προσωπική μου πάντα εμπειρία, αρκετά ανήσυχα πνεύματα είναι οι μόνιμοι αντιπρόσωποι, με μεράκι, ικανά να προσαρμόζονται, να κινούνται και να δικτυώνονται σε διάφορους χώρους προς εξέβρεση πληροφοριών για διαβίβαση στις βουλές τους. Η εντολή τους διαφέρει από ένα εθνικό κοινοβούλιο στο άλλο. Ορισμένοι βρίσκονται κάτω από την ομπρέλα της μόνιμης αντιπροσωπείας στη χώρα τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά άλλοι είναι απολύτως ανεξάρτητοι κάτω από τη Βουλή τους. Το πρώτο εθνικό κοινοβούλιο που εγκαταστάθηκε στις Βρυξέλλες ήταν το δανικό, το 1991, κατόπιν προηγούμενης συμφωνίας. Ακολούθησε το φινλανδικό, το 1995. Πολλά εθνικά κοινοβούλια διόρισαν μόνιμο αντιπρόσωπο πριν και μετά τη διεύρυνση κατά την περίοδο 2003 με 2005, σε γραφεία πλέον που παραχωρεί κατόπιν πολιτικής απόφασης στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, τόσο στις Βρυξέλλες όσο και στην έδρα του στο Στρασβούργο. Σήμερα, με βάση τις τελευταίες πληροφορίες που έχω, με τον πρόσφατο διορισμό μόνιμου αντιπροσώπου και από το Σλοβακικό Κοινοβούλιο, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εκπροσωπούνται τα εθνικά κοινοβούλια όλων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η εγκαθίδρυση των γραφείων στις Βρυξέλλες κατέστη αναγκαία μετά και τη θέση σε ισχύ της Συνθήκης της Λισαβόνας, στη βάση της οποίας ενισχύθηκε ο ρόλος των Εθνικών Κοινοβουλίων στη διαδικασία λήψης αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για τον ενισχυμένο αυτό ρόλο των Εθνικών Κοινοβουλίων θα σας μιλήσει εκτενέστερα ο συνάδελφος Ανδρέας Χριστοδούλου στη συνέχεια. Εγώ πολύ σύντομα εφιστώ την προσοχή σας στα εξής. Ενημέρωση των Εθνικών Κοινοβουλίων απευθείας από τα θεσμικά όργανα. Μηχανισμός έγκαιρης προειδοποίησης. Έλεγχος της συμβατότητας των προτάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την αρχή της επικουρικότητας. Δικαίωμα έκδοσης κίτρινης και πορτοκαλί κάρτας. Πολιτικός διάλογος με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και διακοινοβουλευτική συνεργασία τόσο των Εθνικών Κοινοβουλίων μεταξύ τους, όσο και μεταξύ Εθνικών Κοινοβουλίων και Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Τώρα, σε σχέση με το γραφείο της Βουλής στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Η Βουλή, στο πλαίσιο αυτό που είδαμε πιο πάνω, στο πλαίσιο ενίσχυσης του ρόλου των Εθνικών Κοινοβουλίων στη βάση της Συνθήκης της Λισαβόνας, ανταποκρίθηκε θετικά, παρά το περιορισμένο μέγεθός της. Το γραφείο της εγκαθιδρύθηκε το 2007. Στη βάση απόφασης, στο γραφείο αποτέλεσαν τότε 2 υπηρεσιακοί, εγώ και η αγαπητή συνάδελφος Γραμματέας Κοινοβουλευτικών Επιτροπών Νάντια Καραγιάννη. Στη συνέχεια ακολούθησαν ακόμα 2 συνάδελφοι σαν μόνιμοι αντιπρόσωποι, η αγαπητή συνάδελφος Γραμματέας Κοινοβουλευτικών Επιτροπών Μέρη Σάβα και η αγαπητή συνάδελφος Μαρία Σωτηρίου Γεωργίου, λειτουργός Ευρωπαϊκών
Υποθέσεων, η οποία παραμένει μέχρι και σήμερα η μόνιμη αντιπρόσωπος της Βουλής στο Κοινοβούλιο. Η εντολή μας το 2007 ήταν γενικού χαρακτήρα. Η Νάντια και εγώ θα αποτελούσαμε το μάτι και το αυτί της Βουλής στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ανεξάρτητα από τη μόνιμη αντιπροσωπεία μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσο και αν ακούγεται απλουστευμένη η οδηγία αυτή, στην πραγματικότητα ο χαρακτηρισμός αυτός του ρόλου αποδίδεται και σε ακαδημαϊκά κείμενα που αναλύουν επιστημονικά τις εργασίες των γραφείων των Εθνικών Κοινοβουλίων στις Βρυξέλλες. Αποδίδει χονδρικά, αλλά περιεκτικά, θα έλεγα, τις αρμοδιότητες και την πολυπλοκότητα κινήσεων των υπηρεσιακών αυτών. Με την Νάντια αντιμετωπίσαμε προκλήσεις και δυσκολίες. Είχαμε να διαχειριστούμε έναν τεράστιο όγκο πληροφορίας που καθιστούσε αναγκαίο ένα shifting, δηλαδή μια επιλογή θεμάτων προς παρακολούθηση με βάση τις πολιτικές προτεραιότητες της Βουλής. Εντοπίσαμε ευθύς εξ αρχής την ανάγκη διατήρησης της ουδετερότητάς μας, με δεδομένη την πολιτική πολυφωνία που δημοκρατικά υπάρχει σε κάθε εθνικό κοινοβούλιο. Ο θεσμός του μόνιμου αντιπροσώπου ήταν καινούριος για τη Βουλή των Αντιπροσώπων, αλλά και σχετικά καινούριος για τα εθνικά κοινοβούλια. Άρα είχαμε να αντιμετωπίσουμε και μία παρεξήγηση του ρόλου μας, είτε σαν λομπίστων, είτε σαν αποξεχασμένων υπηρεσιακών, αποκομμένων από την πρωτεύουσα χωρίς ιεραρχία. Εντοπίσαμε επίσης από πολύ νωρίς την ανάγκη ενίσχυσης της ορατότητάς μας, με σεβασμό στις θεσμικές και υπηρεσιακές ισορροπίες στη Λευκοσία και στις Βρυξέλλες. Στην πραγματικότητα, ο ρόλος του μόνιμου αντιπροσώπου στις Βρυξέλλες είναι πολύπλευρος και πολυεπίπεδος. Αναφέρω τις εξής αρμοδιότητες εντάχει. Παρέχει πληροφορίες και συντάσσει σημειώματα για θέματα ειδικού ενδιαφέροντος υποσυζήτηση στις συνεδρίες των Επιτροπών και στην Ολομέλεια του Κοινοβουλίου. Αποστέλει έγγραφα των θεσμικών οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή των Εθνικών Κοινοβουλίων, μελέτες, ενημέρωση από το Διεθνή Ημερήσιο Τύπο. Συμβάλλει στη διοργάνωση από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο διακοινοβουλευτικών συναντήσεων και κοινών συνεδριών κοινοβουλευτικών επιτροπών. Συνοδεύει και στηρίζει τεχνοκρατικά τις αποστολές των αντιπροσωπιών της Βουλής των Αντιπροσώπων στις επιτροπές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Συμβάλλει στην ανάπτυξη των σχέσεων μεταξύ Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Εθνικών Κοινοβουλίων μέσα από συναντήσεις, επισκέψεις εργασίας και εκδηλώσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Παρέχει πληροφορίες για τη Βουλή, αλλά και πρακτική βοήθεια στη γραμματεία της COSAC. Αναπτύσσει τις σχέσεις με τα Εθνικά Κοινοβούλια, με την ανταλλαγή πληροφοριών για το στάδιο της εναρμόνισης του κοινοτικού κεκτημένου στο κράτος μέλος του, αλλά και για τα συστήματα παρακολούθησης των ευρωπαϊκών θεμάτων στις βουλές του. Αλληλοενημερώνεται και ανταλλάζει πληροφορίες για τρέχοντα πολιτικά θέματα μεταξύ των Εθνικών Κοινοβουλίων στις καθιερωμένες συναντήσεις των μόνιμων αντιπροσώπων. Αναπτύσσει επαφές με τα κοινοβούλια προεδρίας, πράγμα το οποίο ήταν ιδιαίτερα σημαντικό κατά τη δική μας προεδρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση το δεύτερο μισό του 2012. Θα έλεγα ότι εκείνη την εποχή, μαζί με τη συνάδελφο Μέρη Σάβα, είμαστε όχι μόνο το μάτι και το αυτί της Βουλής, αλλά πλέον και το στόμα. Το 2013 η Κύπρος υπέβαλε υποψηφιότητα για μόνιμο μέλος της γραμματείας της COSAC, όπου COSAC βλέπε διάσκεψη κοινοβουλευτικών επιτροπών ευρωπαϊκών υποθέσεων των κοινοβουλίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επιλέγει τότε μόνιμο μέλος της γραμματείας και παρέμεινα στην εν λόγω θέση για θητεία 4 χρόνων, από το 2014 μέχρι το τέλος του 2017, όπου μόνιμο μέλος βλέπει συντονίστρια της γραμματείας της διάσκεψης, που αποτελείται από υπηρεσιακούς των Εθνικών Κοινοβουλίων της Τρόικας της διάσκεψης, συνυπηρεσιακό του Κοινοβουλίου. Εργάζεται το μόνιμο μέλος υπό την καθοδήγηση του Κοινοβουλίου Προεδρίας και της Τρόικας. Αξίζει να σημειωθεί ότι αρκετές φορές η υπηρεσιακή της γραμματείας, αλλά και το μόνιμο μέλος, προέρχονται πολύ συχνά από το χώρο των μόνιμων αντιπροσώπων στις Βρυξέλλες. Τώρα, όσον αφορά το προφίλ και τη σημασία του δικτύου των μόνιμων αντιπροσώπων στο Κοινοβούλιο. Οι μόνιμοι αντιπρόσωποι συστεγάζονται στον ίδιο χώρο που παραχωρείται από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το γεγονός αυτό της συστέγασης ενθαρρύνει τη συνεργασία των Εθνικών Κοινοβουλίων και ενισχύει την αποτελεσματικότητα στη ροή της πληροφόρησης επίσημης, αλλά κυρίως ανεπίσημης, έγκαιρης και ανεπίσημης. Σε τέτοιο βαθμό που αναφερόμαστε πλέον σε ομάδα και δίκτυο μόνιμων αντιπροσώπων. Οι μόνιμοι αντιπρόσωποι ανέπτυξαν από πολύ νωρίς τη βάση, όπως μου αρέσει να λέω συχνά, μιας αυτοοργάνωσης και αυτορύθμισης, ένα δικό τους σύστημα εργασίας.
Εισήγαγαν συστηματικές ανεπίσημες συναντήσεις, τουλάχιστον μία φορά τη βδομάδα, το πρωί της Δευτέρας, γι' αυτό και οι συναντήσεις ονομάζονται άλλωστε Monday Morning Meetings, MMMs. Εν καιρό πανδημίας, εξ όσο ακούω, πραγματοποιούνται τηλεδιασκέψεις μία φορά κάθε 2 εβδομάδες την Τετάρτη. Διόρισαν επίσης συντονιστές, σαν σημεία επαφής για διευκόλυνση της διοργάνωσης των συναντήσεών τους. Στις συναντήσεις τους συμμετέχουν όχι μόνο οι υπηρεσιακοί του Κοινοβουλίου και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που παρουσιάζουν πακέτα προτάσεων και προγραμματισμένες δράσεις, αλλά και επίτροποι σε πολιτικό επίπεδο στο πλαίσιο του πολιτικού διαλόγου. Πράγμα το οποίο προσδίδει έτσι σημασία στο δίκτυο των μόνιμων αντιπροσώπων και στη δυνατότητα που έχουν διαβίβασης πληροφοριών στις βουλές τους. Στις συναντήσεις αυτές γίνεται έγκαιρη ενημέρωση για τυχόν σχέδια κοινοβουλίων για έκδοση κίτρινης κάρτας ή ακόμα και ανταλλαγή καλών πρακτικών, best practices exchange, σε ό,τι αφορά τα συστήματα παρακολούθησης των ευρωπαϊκών θεμάτων στα εθνικά κοινοβούλια. Όλα αυτά αντιλαμβάνεστε ότι διαβιβάζονται τάχιστα στο εθνικό επίπεδο. Βλέπουμε λοιπόν δομή στην οργάνωση και καινοτομίες στον τρόπο εργασίας και μια, θα έλεγα, επιτυχημένη προσπάθεια από κοινού οργάνωσης. Έστω και αν υπάρχει ετερογένεια στον τρόπο εργασίας κάθε κοινοβουλίου, έστω και αν κάθε εθνικό κοινοβούλιο έχει διαφορετικές προτεραιότητες, διαφορετικό τρόπο προσέγγισης των θεμάτων και διαφορετικό βαθμό εμπλοκής στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Θα τολμούσα να πω ότι μπορούμε πλέον να μιλούμε για κουλτούρα συνεργασίας out of the box, έξω από το στενό εθνικό δημοσιοϋπαλληλικό πλαίσιο, και αυτό το τονίζω. Οι μόνιμοι αντιπρόσωποι αποτελούν ένα όχημα εν συνεχή κινήσει. Το κατεξοχήν στοιχείο που καθιστά τους μόνιμους αντιπροσώπους σημαντικό στοιχείο στον πολιτικό διάλογο και στη διακοινοβουλευτική συνεργασία είναι ότι αποτελούν κομβικό σημείο ανταλλαγής πληροφοριών. Ανεπίσημων πολλές φορές, το οποίο μπορεί, όπως φάνηκε τα τελευταία χρόνια, να προωθεί συλλογική δράση. Το στοιχείο αυτό φάνηκε έντονα σε 2 περιπτώσεις. Στην έκδοση της πρώτης κίτρινης κάρτας το 2012 επί της πρότασης κανονισμού Monti 2, το 2012 όπως είπαμε, αλλά και στην έκδοση της δεύτερης κίτρινης κάρτας επί της πρότασης για Ευρωπαϊκή Γενική Εισαγγελία, ΕΠΟ. Και στις 2 αυτές περιπτώσεις, στην πρώτη το Δανικό Κοινοβούλιο, στη δεύτερη το Ολλανδικό Κοινοβούλιο, ανέλαβαν πρωτοβουλία για κινητοποίηση των άλλων εθνικών κοινοβουλίων μέσω του μόνιμου αντιπροσώπου τους στις Βρυξέλλες. Κάτι τελευταίο, στην παράγραφο 12 της θέσης του Συμβουλίου για τη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης, προβλέπεται η δημιουργία ενός steering group, που θα περιλαμβάνει μεταξύ άλλων την παρούσα και την εισερχόμενη εκ περιτροπής προεδρία της COSAC. Εφόσον αυτές εκπροσωπούνται από υπηρεσιακούς στις Βρυξέλλες, όπως έχουμε πει συχνά τους μόνιμους αντιπροσώπους των κοινοβουλίων στην Προεδρία, αναμένουμε να δούμε πώς θα διαμορφωθεί ο ρόλος αυτός των υποσυζήτηση υπηρεσιακών τους επόμενους μήνες. Τώρα, σε σχέση με μια αξιολόγηση του θεσμού του μόνιμου αντιπροσώπου για τη Βουλή μας. Η Βουλή, όπως ξέρουμε, έχει περιορισμένο αριθμό υπηρεσιακών, άρα θα έλεγα ότι η συνεχής παρουσία συνδέσμων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι πολύ σημαντική. Γίνεται τάχιστη διαβίβαση απόψεων και πληροφοριών από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στη Βουλή, αλλά και αντίστροφα. Η Βουλή είναι μονίμως συνδεδεμένη με το ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό, όπως σας είπα, ήταν πολύ χρήσιμο κατά την Προεδρία μας το 2012 και θα είναι χρήσιμο και βεβαίως για την επόμενη μας Προεδρία. Το έργο των μόνιμων αντιπροσώπων διευκολύνει το έργο των υπηρεσιών της Βουλής, τόσο με την παροχή σημειωμάτων και πληροφοριών, όσο και με τη στήριξη αντιπροσωπιών από τη Βουλή, ιδιαίτερα δε όταν αυτές δεν συνοδεύονται από επιτόπου υπάλληλο της Βουλής. Οι μόνιμοι αντιπρόσωποι αναπτύσσουν σχέσεις της Βουλής με τις υπηρεσίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και των υπόλοιπων εθνικών κοινοβουλίων και προβαίνουν σε μια ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών οργάνωσης και σε ένα know-how. Αναπτύσσουν σχέσεις της Βουλής με τα υπόλοιπα εθνικά κοινοβούλια, στο πλαίσιο των οποίων επιτυγχάνεται και ανταλλαγή απόψεων για εξέβρεση βέλτιστων πρακτικών που αφορούν τον πολιτικό διάλογο με τα θεσμικά όργανα και τα συστήματα παρακολούθησης της ευρωπαϊκής νομοθεσίας σε εθνικό επίπεδο. Επίσης, το Γραφείο των Μόνιμων Αντιπροσώπων εισήγαγε ένα πλαίσιο για την ενίσχυση των σχέσεών μας με την μόνιμη αντιπροσωπεία στις Βρυξέλλες, αλλά και με τα γραφεία των Κύπριων Ευρωβουλευτών.
Σε γενικές γραμμές, θα έλεγα ότι η παρουσία των μόνιμων αντιπροσώπων δίδει ορατότητα στο κοινοβουλευτικό έργο της Βουλής μας και προωθεί την εξωστρέφεια, πράγμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα για την Κύπρο, που βρίσκεται σε φυσική απόσταση από τις Βρυξέλλες, μακριά από τα κέντρα λήψεως αποφάσεων. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ. Αναμένω τις ερωτήσεις σας τόσο εντός όσο και εκτός συνεδρίου. Κυρία Φρυδά, σας ευχαριστώ. Οι ερωτήσεις, όπως κάνουμε τις πλήστες φορές, θα είναι στο τέλος όλων των εισηγήσεων, για να προχωρήσει η καταθέση των εισηγήσεων και μετά θα μαζέψουμε τις ερωτήσεις και τα σχόλια που θα υπάρχουν. Περνούμε τώρα στον κύριο Ανδρέα Χριστοδούλου, ο οποίος εργάζεται στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Ο τίτλος της εισήγησης του κυρίου Χριστοδούλου είναι «Πολιτικός διάλογος και έλεγχος τήρησης της αρχής της επικουρικότητας, δυνατότητες αναβάθμισης του θεσμικού ρόλου του Κυπριακού Κοινοβουλίου μέσα από την συνθήκη της Λισαβόνας». Κύριε Χριστοδούλου, έχετε τον λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Θεοφάνους. Δεν ξέρω αν με ακούτε κανονικά όλοι. Να αρχίσω την παρέμβαση μου. Αφού πρώτα ευχαριστήσω τόσο τη Βουλή των Αντιπροσώπων όσο και το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας για τη διοργάνωση. Η δική μου παρέμβαση, όπως γνωρίζετε, αφορά τον πολιτικό διάλογο και τον έλεγχο της στήρησης της αρχής της επικουρικότητας μέσα από τη συνθήκη της Λισαβόνας και τις δυνατότητες που δίνονται για θεσμική αναβάθμιση του ρόλου του Κυπριακού Κοινοβουλίου, της Κυπριακής Βουλής των Αντιπροσώπων. Αρχίζοντας να αναφέρω ότι για πολιτικό διάλογο μεταξύ Εθνικών Κοινοβουλίων και Ευρωπαϊκής Ένωσης αρχίζει να γίνεται ουσιαστικά λόγος από το 2006 με την πρωτοβουλία ότι σε μια προσπάθεια μείωσης του δημοκρατικού ελλείμματος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη λήψη αποφάσεων όσων το δυνατόν εγκύτερα στους πολίτες, αποφασίστηκε να αποστέλλονται τα σχέδια νομοθετικών πράξεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατευθείαν στα Εθνικά Κοινοβούλια από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ταυτόχρονα με την υποβολή τους ενώπιον του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβούλιο ως συνομοθέτες. Αυτό βέβαια γίνεται σε ανεπίσημη βάση, με πολιτική απόφαση, όπως είπα, διότι δεν ήταν θεσμοθετημένο ακόμα σε συνθήκες. Διευκρινίζεται ότι μέχρι εκείνον το σημείο, με βάση τη συνθήκη του Άμστερνταμ, τα Εθνικά Κοινοβούλια παραλάμβαναν μόνο τα έγγραφα διαβούλευσης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και όχι τα σχέδια νομοθετικών πράξεων, κανονισμών, οδηγιών, αποφάσεων κλπ. Άρα, με την πρωτοβουλία Μπαρόζο, δόθηκε μία όθηση στον πολιτικό διάλογο. Ο πρωτοβουλίας Μπαρόζο, λοιπόν, να αποστέλλονται κατευθείαν τα σχέδια νομοθετικών πράξεων, οποίας παρέχεται το δικαίωμα στα κοινοβούλια, κατά τη διάρκεια της νομοθετικής διαδικασίας στο επίπεδο της Ένωσης, να προβαίνουν σε έλεγχο της στήρησης της αρχής της επικουρικότητας, αλλά και της αναλογικότητας με βάση το σχετικό πρωτόκολλο, της επικουρικότητας κυρίως ως αρχής που διέπει την κατανομή αρμοδιότητας μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών στους τομείς συντρέχουσας αρμοδιότητας. Η αρχή της επικουρικότητας, δηλαδή, αποτελεί έναν κανόνα κατανομής αρμοδιότητας μεταξύ της Ένωσης και των κρατών μελών σε τομείς όπου μπορούν και οι δύο να παρέμβουν ρυθμιστικά. Σύμφωνα με την αρχή αυτή, στις περιπτώσεις όπου υπάρχει από κοινού αρμοδιότητα, προκύπτει ζήτημα ποιος πρέπει να παρέμβει πρώτος ρυθμιστικά, ποιος πρέπει να αναλάβει δράση. Η αρχή της επικουρικότητας δίδει το προβάδισμα στα κράτη-μέλη, στο τοπικό εθνικό επίπεδο, για να θεσπιστεί μια δράση, διότι βρίσκεται εγκύτερα στους πολίτες και μειώνει το δημοκρατικό έλλειμμα, και επιτάσσει ότι η Ένωση παρεμβαίνει ρυθμιστικά, αναλαμβάνει δράση, μόνο όταν τα αποτελέσματα του προβλεπόμενου στόχου μπορούν να επιτευχθούν καλύτερα στο επίπεδο της Ένωσης, παρά σε επίπεδο κρατών μελών. Κατά συνέπεια, μπορεί να δοθεί η αρχή της επικουρικότητας ως ένα τεστ αναγκαιότητας για την ανάληψη ή μη μιας ενωσιακής δράσης. Στο σημείο αυτό, πρέπει να διευκρινίσουμε ότι τα σχέδια νομοθετικών πράξεων που αποστέλει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στα Εθνικά Κοινοβούλια
συνοδεύεται πάντοτε με έγγραφο εκτίμησης των επιπτώσεων, μέσα στο οποίο, με βάση το πρωτόκολλο αριθμός 2 της συνθήκης, υπάρχει και αιτιολόγηση περιτήρησης της αρχής της επικουρικότητας εκ μέρους της Επιτροπής, η οποία πρέπει να στηρίζεται με βάση το πρωτόκολλο σε ποιοτικούς και ποσοτικούς δείκτες. Πέρα από τις διατάξεις 5.3 και 12β της Συνθήκης της Ευρωπαϊκής Ένωσης που προβλέπουν το ρόλο των κοινοβουλίων για την αρχή της επικουρικότητας, προσαρτήθηκαν και τα δύο αλληλένδετα πρωτόκολλα αριθμός 1 και αριθμός 2. Το πρώτο ο ρόλος των Εθνικών Κοινοβουλίων και το δεύτερο για τον έλεγχο της στήρησης της αρχής της επικουρικότητας και της αναλογικότητας, στο οποίο πρωτόκολλο το δεύτερο καθορίζεται το κοινοβούλια του ενωσιακού θεσμικού δικαίου μέσα από τον έλεγχο αυτό. Είναι ο γνωστός μηχανισμός προληπτικού ελέγχου, η έγκαιρης προειδοποίησης ή ο μηχανισμός της κίτρινης κάρτας, όπως συνήθως αποκαλείται. Έτσι, σε περίπτωση κατά την οποία έναν Εθνικό Κοινοβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφασίσει ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν θα έπρεπε να παρέμβει ρυθμιστικά, αλλά θα έπρεπε αντιθέτως να αφήσει το ζήτημα στη ρυθμιστική σφαίρα των κρατών μελών και άρα θεωρεί ότι παραβιάζεται η αρχή της επικουρικότητας, δύναται να αποστείλει στα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης αιτιολογημένη γνώμη εντός περίοδου 8 εβδομάδων από τη διαβίβαση του εγγράφου σε όλες τις επίσημες γλώσσες της Ένωσης, επεξηγώντας τους λόγους της απόφασης του επί τη βάση συγκεκριμένων κριτηρίων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επανεξετάζει με βάση το πρωτόκολλο μία νομοθετική της πρόταση, εφόσον οι αιτιολογημένες γνώμες συγκεντρώσουν το 1/3 του συνόλου των ψήφων που έχουν τα εθνικά κοινοβούλια, 2 ψήφους ενεκαστών κοινοβούλιων, αυτά με διπλά νομοθετικά σώματα έχουν από 1 ψήφο εκαστό, ή 1/4 των ψήφων, εάν το θέμα αφορά θέματα ελευθερίας, ασφάλειας και δικαιοσύνης. Όταν λέμε επανεξέταση, να διευκρινίσουμε ότι το πρωτόκολλο λέει ότι η Επιτροπή επανεξετάζει σε μια τέτοια περίπτωση, ωστόσο μπορεί είτε να τη διατηρήσει, είτε να την τροποποιήσει, είτε να την καταργήσει την πρόταση. Σε αυτό το σημείο πρέπει να επισημανθεί ότι τα εθνικά κοινοβούλια μπορούν να ανταλλάξουν απόψεις, πληροφορίες και βέλτιστες πρακτικές μεταξύ τους για αυτά τα θέματα, τόσο μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας, όσο και μέσω των αντιπροσώπων τους, όπως προηγουμένως πολύ ωραία και εμπεριστατωμένα μας ανέφερε η Χριστιανά Φρίδα. Τέλος, να πούμε ότι κρίνεται ως πολύ σημαντική και καινοτόμως πρόνοια του άρθρου 8 του πρωτοκολλού αριθμός 2 της Συνθήκης της Λισαβόνας, η οποία κατοχυρώνει το δικαίωμα των Εθνικών Κοινοβουλίων να προσφύγουν εναντίον του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για ισχυριζόμενη παράβαση της αρχής της επικουρικότητας, μια διάταξη η οποία αξίζει να αναφέρουμε ότι μέχρι τη στιγμή δεν έχει τύχει εφαρμογής. Επισημαίνεται επίσης ότι όσον αφορά τις απόψεις των Εθνικών Κοινοβουλίων σε σχέση με νομοθετικών προτάσεων, στα πλαίσια του ελεύθερου πολιτικού διαλόγου, δηλαδή την εκφορά μιας απλής γνώμης, ανεξάρτητη δέσμευση από την Επιτροπή για να την αξιοποιήσει. Όμως, διότι η αξιοποίηση της από τα Εθνικά Κοινοβούλια αυτονόητα προσφέρει έναν κανάλι διοχέτευσης των απόψεων της Επιτροπής προς τα θεσμικά όργανα γενικότερα, η οποία σε κάθε περίπτωση η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποστέλει τις απαντήσεις της επί της γνώμης που υποβάλλεται από Εθνικό Κοινοβούλιο, εξού και η έννοια πολιτικός διάλογος. Όπως γίνεται αντιληπτό, τα πιο πάνω δικαιώματα που παρέχονται σε όλα τα κοινοβούλια των κρατών μέλων της Ένωσης, στο πλαίσιο της Συνθήκης της Λισαβόνας, καθίσταται ιδιαίτερα υποφελή στην περίπτωση της Κυπριακής Βουλής των Αντιπροσώπων και αποτελούν οπωσδήποτε εργαλεία αναβάθμισης του ρόλου της, καθώς, όπως θα αναφέρουμε αμέσως τώρα, έχουν μεγάλη σημασία για μας, λαμβανομένων υπόψη του πολιτιακού συστήματος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όπως έχει εκτενώς αναφερθεί σε προηγούμενες ενότητες, ο χαρακτήρας του πολιτιακού μας συστήματος ως προεδρικής δημοκρατίας διέπεται από αυστηρή διάκριση των εξουσιών, με πλήρη ανεξαρτησία ανέκαστης πολιτικής εξουσίας και σε αντίθεση με το κοινοβουλευτικό πολίτευμα, όπως όλοι γνωρίζουμε, η κυβέρνηση δεν εξαρτάται από την εμπιστοσύνη κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Οπότε, απόρρια αυτής της αρχής είναι ότι και η εκτελεστική εξουσία δεν τελεί υπό την εξάρτηση κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας ως προς τη θέση που θα λάβει στο επίπεδο του Συμβουλίου κατά τη συζήτηση μιας νομοθετικής πρότασης, για παράδειγμα. Δηλαδή, λόγω της δεσμευτικής εντολής, το mandate που λέμε,
στην εξουσία ως προς τη θέση που η τελευταία θα λάβει στο επίπεδο της Ένωσης. Αντίθετα, στις έννομες τάξεις ορισμένων κρατών μέλων της Ένωσης υπάρχουν τα λεγόμενα ισχυρά κοινοβούλια, σε εσωτερικούς συνταγματικούς πάντοτε όρους ισχυρά, τα οποία έχουν θεσμοθετημένη στην εσωτερική έννομη τάξη τους τη δυνατότητα να διατυπώσουν εντολή, έχουν το mandate power, πάνω αναφορικά με τη θέση που η τελευταία θα λάβει στο επίπεδο της Ένωσης. Ένα τέτοιο κοινοβούλιο, για παράδειγμα, είναι η Φινλανδία. Αναφέρθηκε επίσης σε προηγούμενες ενότητες η άσκηση κοινοβουλευτικού ελέγχου στο κυπριακό συνταγματικό πλαίσιο, είτε άμεσα με την υποβολή ερωτήσεων με εξουσία. Σε αυτόν το σημείο, η χρησιμότητα του δικαιώματος που δίνεται από τη συνθήκη της Λισαβόνας έγκυται στο ότι ο ορισμός της δυνατότητας άσκησης νομικά δεσμευτικού κοινοβουλευτικού ελέγχου επί της εκτελεστικής εξουσίας, αναφορικά με τη θέση της σε επίπεδο του Συμβουλίου, επί μιας ενωσιακής νομοθετικής πρότασης, επί παραδείγματι, δύναται να αμβλύνεται, να ξεπερνιέται σε μεγάλο βαθμό μέσω της διαδικασίας ακριβώς παρακολούθησης της λήψης αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με άλλα λόγια, αποδίδει το δικαίωμα στη Βουλή των Αντιπροσώπων ως κοινοβούλιο κράτους μέλους να αποστείλει κατευθείαν στον ενωσιακό νομοθέτη τη γνώμη της ή την αιτιολογημένη γνώμη της με δυνατότητα επηρεασμού του. Με αυτόν τον τρόπο, εμέσως, μπορεί ενδεχομένως να επιτευχθεί ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν θα ήταν δυνατό στο πλαίσιο του κοινοβουλευτικού ελέγχου, όπως τον αντιλαμβανόμαστε στο συνταγματικό μας πλαίσιο. Στη δέσμευση της κυβέρνησης τους, έχουν σαφώς λιγότερη ανάγκη να αποτείνουν της Ένωσης, χωρίς να αποκλείεται βέβαια να το πράττουν παράλληλα, δεδομένου ότι μέσω της κυβέρνησης τους, εν πάση περιπτώσει, διαβιβάζεται και η θέση τους στον ενωσιακό νομοθέτη. Τα δικαιώματα που παρέχονται στα εθνικά κοινοβούλια από τη συνθήκη της Λισαβόνας, πέρα από την αναβάθμιση της ψυχής του κοινοβουλευτικού ελέγχου, αυτονόητα αποτελούν και νομικό αίρισμα στις συνθήκες για αναβάθμιση του ρόλου και της ψυχής του νομοθετικού έργου είναι και πιο ορατή, πιο κατανοητή, δεδομένης της δυνατότητας του κοινοβουλίου να επικοινωνεί απευθείας με τα θεσμικά όργανα της Ένωσης, με την Επιτροπή, το Κοινοβούλιο, το Συμβούλιο, παρεμβαίνοντας το νομοθετικό έργο με δυνατότητα επηρεασμού του. Αυτό αποτελεί σαφέστατα μια αναβάθμιση νομοθετικής δραστηριότητας. Οι περιπτώσεις κατά τις οποίες η Βουλή των Αντιπροσώπων άσκησε τα δικαιώματα που της παρέχει η συνθήκη μιας πρότασης στο πλαίσιο του πολιτικού διαλόγου, είτε αιτιολογημένη γνώμη για παραβίαση της αρχής της επικουρικότητας, κατέδειξαν την προστιθέμενη αξία τόσο σε σχέση με αξίζει να σημειωθεί ότι σε μια περίπτωση, το 2000 στην Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, η Βουλή των Αντιπροσώπων, υποβάλλοντας αιτιολογημένη γνώμη για λόγους παραβίασης της αρχής της επικουρικότητας, από κοινού με άλλα εθνικά κοινοβούλια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πέτυχε το απαιτούμενο όριο ψήφων, οδηγώντας σε επανεξέταση την νομοθετική πρόταση περί της εισαγγελίας, συμμετέχοντας έτσι απευθείας στο νομοθετικό της Ένωσης και εμέσως ασκώντας εντός εισαγωγικών κοινοβουλευτικών έλεγχο στο Συμβούλιο, στο οποίο συμμετέχουν οι εθνικές κυβερνήσεις. Ακόμα όμως και εκεί που το όριο των ψήφων αξίζει να αναφέρουμε δεν συγκεντρώνεται ή εκφέρεται μια απλώς γνώμη στο πλαίσιο του πολιτικού διαλόγου, πάλι υπάρχει προστιθέμενη αξία, διότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανταποκρίνεται απαντώντας στις ανησυχίες των κοινοβουλίων, γεγονός που ενδυναμώνει και την ανάγκη για εκ μέρους της πληρέστερη θεμελίωση και αιτιολόγηση των σχεδίων νομοθεσίας, τόσο επί της αρχής της επικουρικότητας, όσο και γενικότερα. Άρα, αυτό είναι προς όφελος της δημοκρατικής νομιμοποίησης. Αν προσθεθεί και στα πιο πάνω η προαναφερθήσα αναξιοποιητή μέχρι στιγμής διάταξη περί της δυνατότητας δικαστικής αμφισβήτησης της στήρησης της αρχής της ενότητας από Εθνικό Κοινοβούλιο, γίνονται ακόμη περισσότερο αντιληπτά τα νομικά περιθώρια αναβάθμισης που υπάρχουν στη Λισαβόνα, το θεσμικό δίκαιο, το οποίο παρέχει έναν, όχι και τόσο καινούριο πια, πλαίσιο δραστηριότητας. Κλείνοντας την παρέμβαση μου, να πω ότι το περιθώρια για περαιτέρω αξιοποίηση του ρόλου του Κοινοβουλίου μας μέσα από τη συνθήκη της Λισαβόνας έχουν αναγνωριστεί και από μέλη του Κοινοβουλίου μας, φάνηκε και σε προηγούμενες παρεμβάσεις, σε προηγούμενες ενότητες.
Βεβαίως, αυτή η συζήτηση έχει και επιμέρους πτυχές, όπως ποια κριτήρια μπορούμε να προτάξουμε σε περίπτωση είναι εκλογικός. Είναι αυτός ο ρόλος που δίνεται για τα εθνικά κοινοβούλια στην πράξη. Όμως, μπορούμε να τα συζητήσουμε στη συνέχεια, αν και εφόσον υπάρχει χρόνος και υποβληθούν σχετικές ερωτήσεις, μπορούμε να δώσουμε οποιασδήποτε διευκρινήσεις. Προς το παρόν, αρκούμε σε αυτόν τον γενικό πλαίσιο. Είμαι στη διάθεση σας στη συνέχεια. Ευχαριστώ. Κύριε Χριστού, σας ευχαριστούμε πολύ. Όντως το θέμα είναι αρκετά σημαντικό, λαμβάνοντας υπόψη ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ο ρόλος του έχει αρκετούς περιορισμούς. Το ζήτημα που τίθεται είναι πώς το κάθε Εθνικό Κοινοβούλιο μπορεί να έχει επιρροή ή να αναδείξει ζητήματα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά σε σχέση και με το ευρύτερο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Φυσικά αυτό θα τα συζητήσουμε στο τέλος, στα πλαίσια του χρόνου που θα έχουμε στη διάθεσή μας. Περνώ τώρα στην κυρία Χριστίνα Ιωάννου από το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Ο τίτλος της εισήγησης της κυρίας Ιωάννου είναι «Η εναρμόνιση της κυπριακής κοινωνικής πολιτικής και ο ρόλος της Βουλής». Χριστίνα, έχεις τον λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να ξεκινήσω με το να πω ότι η ένταξη της Κύπρου, καταρχήν να πω ότι θα το δούμε τώρα από την πλευρά του ακαδημαϊκού, από τη θεωρητική του πλευρά το θέμα. Έτσι θα κάνουμε σε αυτόν το πάνελ μια πραγματική όσμωση μεταξύ του πρακτικού και του θεωρητικού. Να πω αρχικά ότι η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που προϋπόθεται ήταν μια σειρά από εναρμονιστικές διαδικασίες με το κοινοτικό κεκτημένο. Αν κάποιος μελετήσει τις διατάξεις που ισχύαν στη σφαίρα της κοινωνικής πολιτικής προτού εφαρμοστούν οι σχετικές οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό που διαπιστώνει είναι ότι οι μεταβολές που χρειάζονταν να λάβουν χώρα σε νομοπαραγωγικό επίπεδο ήταν εκτενείς. Εν τούτης, μετά από πολλή έρευνα, αυτό που εντοπίζουμε είναι ότι οι μεταβολές αυτές έλαβαν χώρα χωρίς ιδιαίτερες καθυστερήσεις, στην απουσία οποιοδήποτε προστριβών ή πολιτικών αντιπαραθέσεων σε οποιοδήποτε επίπεδο. Αυτό είναι κάτι που ισχύει και εντός της Βουλής των Αντιπροσώπων, η οποία είχε και το βαρισίμαν των καθήκων να εγκρίνει όλα τα καινούργια νομοσχέδια που εναρμόνιζαν το εθνικό μας δίκαιο με το κοινοτικό κεκτημένο. Τα κύρια πορίσματα της έρευνας της διαδικασίας προσαρμογής της Κύπρου οδηγούν σε μια κατεύθυνση ουσιαστικά απολυτικής διαδικασίας εναρμόνισης. Τον όρο απολυτική τον ερμηνεύω ως την κατεύθυνση, ως την απουσία πολιτικής σύγκρουσης στην διαδικασία νομικής προσαρμογής με το κοινοτικό κεκτημένο. Δηλαδή, αυτό που κάνω είναι ότι το καθορίζω συγκρίνοντας την έκταση και το μέγεθος της αλλαγής που επρόκειτο να πραγματοποιηθεί με την υιοθέτηση των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έπρεπε να ενσωματωθούν στο κυπριακό νομικό σύστημα, μαζί με τον βαθμό ομαλότητας της διαδικασίας εναρμόνισης, αλλά και της στήρησης των χρονοδιαγραμμάτων. Συγκεκριμένα, η εξαιρετική ομαλότητα και χρονική αποδοτικότητα που καταγράφεται στη διαδικασία, παρά τις μεγάλες αλλαγές που ουσιαστικά εισήχθησαν, κατευθύνει προς αυτόν τον όρο που προτείνω ως απολυτική προσαρμογή. Ένεκα αυτής της απουσίας πολιτικής αντιπαράθεσης ανάμεσα στους δρόντες, ανεξαρτήτως πόσον τους επηρέαζαν οι επικείμενες αλλαγές στον κοινωνικό τομέα, παρά τις εκτενείς νομοθετικές αλλαγές όπως ανέφερα, με οδήγησε ουσιαστικά σε αυτόν τον όρο. Και αυτό που έκανα ήταν μια εκτεταμένη έρευνα μέσα στον
τύπων εκείνης της εποχής και άλλες δημόσιες πηγές. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι πολλή από την νομοθεσία εγκρίθηκε χωρίς να λάβει οποιαδήποτε ουσιαστικά δημοσιότητα, πρωτίστως όμως χωρίς αντιπαραθέσεις σε κανέναν επίπεδο και στο επίπεδο της Βουλής. Να ξεκινήσω με το να πω ότι οι τομείς της κοινωνικής πολιτικής οι οποίοι επέλεξα να εξετάσω ήταν εκείνοι που εμπίπτουν στη σφαίρα των εργατικών δικαιωμάτων. Εργασιακά δικαιώματα, συνθήκες απασχόλησης, την υγεία και ασφάλεια στον χώρο εργασίας και την ισότητα ανδρών και γυναικών στην εργασία, που είναι και τομείς οι οποίοι είναι του άμεσου ερευνητικού ενδιαφέροντος. Και προσαρμογή στις διατάξεις του κοινοτικού κεκτημένου στο σύνολο των οδηγιών που περιλάμβανε ουσιαστικά μεγάλων βαθμών αλλαγών στον τομέα, στους τομείς αυτούς, όπου έως τότε η ρύθμιση καθοριζόταν κατά κανόνα από μη νομικές νόρμες και ουσιαστικά μέσω συλλογικών συμβάσεων. Ως εκ τούτου υπήρχαν σημαντικά νομοθετικά κενά, τα οποία έπρεπε να πληρωθούν. Οι συλλογικές συμβάσεις είναι βασικά συμφωνίες κυριών που δεν είναι νομικά δεσμευτικές και αυτό σημαίνει ότι τα συμβαλλόμενα μέρη των συλλογικών συμβάσεων δεν αντιμετωπίζουν ουσιαστικά κυρώσεις σε περίπτωση παράβασης τους, το οποίο θεωρητικά ευκολύνει την αθέτηση υποχρεώσεων από έκαστο μέρος. Επίσης σημαίνει ότι οι συλλογικές συμβάσεις δεν έχουν αυτό που λέμε το erga omnes αποτέλεσμα, δηλαδή δεν έχουν κάλυψη εναντί όλων, καθότι δεν μπορούν να εφαρμοστούν, να επιβληθούν μάλλον και να εκτελεστούν σε ολόκληρον τον τομέα, ενώ αντιθέτως εφαρμόζονται μόνο στα μέλη των εργαζομένων που καλύπτονται από αυτές τις συμβάσεις, ενώ δεν εφαρμόζονται σε μη μέλη των οργανισμών που υπέγραψαν μια συγκεκριμένη σύμβαση. Στην περίπτωση της Κύπρου, η αποσία του erga omnes στο σύστημα των εργασιακών σχέσεων που επικράτούσε πριν την εναρμόνιση με το κοινοτικό κεκτημένο, σήμαινε ότι οι συλλογικές συμβάσεις ήταν δυνατόν να παραβιαστούν ανά πάσα στιγμή, καθώς η εξάρτηση του συστήματος στο σεβασμό, των υποχρεώσεων δηλαδή, δεν εξασφάλιζε απαραίτητα μελλοντική σταθερότητα. Αν και μπορώ να πω ότι σε τεράστιο βαθμό οι συλλογικές συμβάσεις δεν παραβιάζονταν μέσα στα χρόνια. Σε ευρωπαϊκό όμως επίπεδο υπήρχε η ανάγκη για ένα πιο σταθερό σύστημα με ισχυρότερα νομικά θεμέλια που θα ήταν καθολικά δεσμευτικό σε εθνικό επίπεδο κάλυψης, και αυτό ήταν κάτι που στο έγγραφο του 2000, το έγγραφο κοινής θέσης, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το εστήριξε ουσιαστικά, λέγοντας ότι είναι ευθύνη των κρατών μελών να δημιουργήσουν βιώσιμο και καθολικά εφαρμόσιμο σύστημα κοινωνικής προστασίας. Κάτι που οι συλλογικές συμβάσεις δεν το έκαναν το να είναι καθολικά εφαρμόσιμο. Έτσι, από την αρχή της διαδικασίας προσαρμογής και λαμβάνοντας ουσιαστικά σοβαρά υπόψη τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν στην περίπτωση της Ελλάδας όταν είχε τη δική της εμπειρία προσαρμογής, η κυβέρνηση είδε την ανάγκη για να γίνει ομαλά αυτή η διαδικασία, να εντάξει μέσα στη διαδικασία αυτήν τους κοινωνικούς εταίρους. Και έτσι οι κοινωνικοί εταίροι ήταν μέρος της διαδικασίας σύνταξης του νομοθετικού πλαισίου, δηλαδή τους έκανε μέρος των τεχνικών επιτροπών. Όταν δηλαδή εισαγόταν αυτόν τον νέο νομοθετικό πλαίσιο με σκοπό τη διασφάλιση της εναρμόνισης με το κοινοτικό κεκτημένο, θα ήταν μέρος αυτής της διαδικασίας τα μέλη δηλαδή τόσο των συντεχνιών όσο και των εργοδοτικών οργανώσεων, που μέσα στα χρόνια η συνεργασία μεταξύ των κοινωνικών εταίρων ήταν ειρηνική και εξακολουθεί να είναι καλή, να έχουν μια καλή συνεργασία οι κοινωνικοί εταίροι. Και υπήρχε εντύπωση ότι αυτόν το θετικό ιστορικό συνεργασίας των περασμένων ετών, δηλαδή θα καθιστούσε τη διαδικασία ομαλή και χωρίς συγκρούσεις, δηλαδή δεν θα τους έφερνε έναν πρωτετελεσμένου μετά, δηλαδή την όλη εναρμονιστική διαδικασία. Έτσι, εν τέλει, οι τεχνικές επιτροπές που συστάθηκαν αποτελούνταν τόσο από νομικούς, προφανώς, και από τους κοινωνικούς εταίρους, δηλαδή
ήταν αξιωματούχοι ουσιαστικά των συνδικαλιστικών οργανώσεων και εκπροσώποι των εργοδοτών. Γενικότερα όμως, μπορώ να πω ότι σε όλα τα επίπεδα, ξεκινώντας από αυτόν των τεχνικών επιτροπών και καταλήγοντας στο επίπεδο της Βουλής των Αντιπροσώπων, δηλαδή το ανώτατο σώμα όπου καταλήγει το νομοσχέδιο της Τεχνικής Επιτροπής για ψήφιση, για τελική ψήφιση, υπήρξε μία επιστράτευση σε έναν κοινό στόχο μιας ολόκληρης κοινωνίας, που αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, ανεξαρτήτως κομματικής παράταξης, η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρήθηκε ένας εθνικός στόχος για την Κύπρο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο αξίζει να το υπογραμμίσουμε. Και είναι και κάτι το αρκετά... είναι αυτό που δημιουργεί και, αν το θέλετε, το παράδοξο. Δηλαδή, είναι μια απολυτική διαδικασία σε επίπεδο χαμηλής πολιτικής, αλλά ακριβώς το αντίθετο σε επίπεδο υψηλής πολιτικής. Δηλαδή, σε επίπεδο υψηλής πολιτικής, το να μπει και προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, να ενταχθεί και προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν ένα τεράστιο στοίχημα για να, όπως το έθεταν τότε, να λυθεί το Κυπριακό. Υπήρχε αυτό, αν το θέλετε, το όραμα του ότι ήταν εθνικός στόχος, αλλά ήταν εντελώς απολυτικών σε επίπεδο χαμηλής πολιτικής, διότι ως έναν βαθμό παραβλέψαμε αρκετά πράγματα ή τα κάναμε να κυλήσουν ομαλά και να λύσουμε όσα προβλήματα μπορούσαμε όσο πιο εύκολα και με περισσότερη συνεργασία, ακόμα καλύτερα, διότι αυτό αποδείχτηκε στο επίπεδο της κοινωνικής πολιτικής, καλή συνεργασία για να λυθούν, και γρήγορα μάλιστα, ούτως ώστε να ενταχθούμε όσο πιο ομαλά και γρήγορα μπορούσαμε. Αυτά είναι τα δύο πράγματα τα οποία θα υπογραμμίσω στη συνέχεια. Έτσι, σχετικά με το χρονοδιάγραμμα της διαδικασίας εναρμόνισης, η Κυπριακή Δημοκρατία δήλωσε ξεκάθαρα εξ αρχής στο έγγραφο θέσης της, το position paper της δηλαδή το 1999, ότι η πλήρης εναρμόνιση θα επιτευχθεί μέχρι την ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ως υπόθεση εργασίας, δόθηκε η προθεσμία της 1ης Ιανουαρίου του 2003, που θεωρήθηκε ως ο θεωρητικός στόχος για την επίτευξη του σκοπού του νομοθετικού προγραμματισμού. Αυτή η αισιοδοξία που είχε εκφραστεί σε αυτόν το έγγραφο θέσης ήταν σίγουρα κάτι το αξιοσημείωτο, λαμβάνοντας μάλιστα υπόψη τις αρκετά εκτεταμένες προσαρμογές που έπρεπε να γίνουν στο υφιστάμενο νομοθετικών πλαίσιων, το αρκετά κενών, αν το θέλετε, νομοθετικών πλαίσιων της χώρας. Πιο συγκεκριμένα, αν πιάσουμε τους τομείς τους οποίους εξέτασα, δηλαδή ξεκινήσουμε με αυτόν των εργασιακών δικαιωμάτων και συνθηκών εργασίας, τα νομοθετικά κενά που υπήρχαν ήδη στη χώρα να απαιτούσαν την εφαρμογή νομικών καθεστώτων που βασίζονταν σε πάνω από 10 διαφορετικά ζητήματα και τα οποία σχημάτισαν τη βάση των ευρωπαϊκών οδηγιών σε σχέση με τις ομαδικές απολύσεις, τις μεταβιβάσεις επιχειρήσεων, την πτώχευση εργοδότη, τις πληροφορίες σχετικά με τις συνθήκες ατομικής εργοδότησης, το χρόνο εργασίας, την υγεία και την ασφάλεια σε μόνιμη ή προσωρινή εργοδότηση, την μερική απασχόληση, τους νέους στην εργασία, την απόσπαση εργαζομένων και τη σύσταση Ευρωπαϊκών Επιτροπών Εργασίας. Αυτά ήταν τα ζητήματα τα οποία δεν ήταν νομικά ρυθμισμένα μέχρι εκείνη την περίοδο και έπρεπε να εισηχθεί νομοθεσία. Στον τομέα ασφάλειας και υγείας στην εργασία υπήρχαν πάνω από 22 τομείς όπου δεν υπήρχαν νόμοι και έπρεπε να εισάγουμε νέα νομοθεσία. Και ειδικά στον τομέα της ασφάλειας και της υγείας ήταν και τομέας ο οποίος έβαζε και έναν τεράστιο βάρος οικονομικών πάνω στον εργοδότη να εισάγει τις συγκεκριμένες νομοθεσίες, κάτι που θα το δούμε στη συνέχεια. Και τέλος, στον τομέα της ισότητας των φύλων, τα νομοθετικά κενά κατέστησαν αναγκαία την εφαρμογή νομικών καθεστώτων που βασίζονταν σε ζητήματα ίσης αμοιβής μεταξύ ανδρών και γυναικών, ίσης μεταχείρισης μεταξύ των φύλων, κάτι το οποίο ρυθμιζόταν, αλλά υπήρχε νομοθεσία, αλλά με πάρα πολλά κενά. Όμως έπρεπε επίσης να εξυγχρονίσουμε την νομοθεσία μας για επαγγελματική εκπαίδευση και προαγωγή, δηλαδή
που να εισάγει τον όρο της ισότητας, η συμμεταχείριση ανδρών και γυναικών που ασκούν ανεξάρτητη δραστηριότητα και επίσης το θέμα της προστασίας των αυτοεργοδοτούμενων γυναικών κατά την εγκυμοσύνη και την μητρότητα, όπως και θέματα ασφάλειας και υγείας των εγγύων. Επίσης, θέματα γονικής άδειας και ίσης μεταχείρισης σε θέματα κοινωνικής ασφάλισης και συστήματα επαγγελματικής κοινωνικής ασφάλισης. Αυτά είναι θέματα τα οποία υστερούσαμε πάρα πολύ και είχαμε τεράστια κενά στην νομοθεσία μας. Έτσι, ουσιαστικά, η υιοθέτηση των ευρωπαϊκών οδηγιών σε αυτούς τους τομείς είναι εκπληκτικό ότι ολοκληρώθηκε πριν την ημερομηνία ακόμη που ετέθηκε ουσιαστικά ως στόχος. Δηλαδή, ορίστηκε η 1η Μαΐου του 2003 ως ένας στόχος, αλλά ακόμα και πριν την 1η Μαΐου του 2003, πολλά από τα νομοθετήματα που επεξεργάστηκε η Τεχνική Επιτροπή για μας είχαν ήδη εισηχθεί. Σαφέστατα, η Κύπρος είχε θέσει ψηλές βλέψεις, υπήρχε μια εντατική, αν το θέλετε, διαδικασία εναρμόνισης και επιχειρώντας μια σύγκριση μεταξύ της ημερομηνίας που προέβλεπε το έγγραφο θέσης και της εισαγωγής των νέων εναρμονιστικών νομοθετημάτων, αν πιάσουμε μάλιστα και την ημερομηνία που έκαστος εναρμονιστικός νόμος ψηφίστηκε από τη Βουλή και στη συνέχεια ανετέθηκε σε ισχύ, αυτό που προκύπτει είναι ότι οι στόχοι και τα χρονοδιαγράμματα σχεδόν στην ολότητα τους εκπληρώθηκαν και το όλο χρονοδιάγραμμα υλοποιήθηκε ουσιαστικά στην ολότητα του. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι υπήρχαν μόνο 2 εξαιρέσεις. Ο ένας ήταν στον νόμο που αφορούσε τη σύσταση Ευρωπαϊκών Επιτροπών Επιχειρήσεων και το άλλο ήταν στον νόμο περί της απόσπασης εργαζομένων στο πλαίσιο παροχής υπηρεσιών. Όμως και σε αυτές τις περιπτώσεις η νομοθεσία τέθηκε σε ισχύ πριν την ένταξη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή πριν την 1η Μαΐου του 2004. Όπως έχω πει, τα ορισμένα προβλήματα που προέκυψαν δεν είναι ιδιαίτερα σοβαρά. Μπορώ να πω ότι ένα από αυτά είχε να κάνει με την ορολογία που αφορούσε, που θα χρησιμοποιούν, αν το θέλετε, κατά τη διαδικασία της σύνταξης του νόμου σχετικά με τις ομαδικές απολύσεις, διότι ο ορισμός στην εθνική μας εννόμην τάξη για τις απολύσεις δεν αντιστοιχούσε πλήρως των ορισμών της οδηγίας. Ο δικός μας δηλαδή δεν ήταν τόσο ευρύς όσο αυτός των οδηγιών για να καλύψει όλους τους τύπους απολύσεων. Τελικά αποφασίσαμε ότι απλά θα ενσωματώναμε τον όρο της οδηγίας και έτσι το λύσαμε πολύ εύκολα αυτό το πρόβλημα. Το μοναδικό, αν θέλετε, σχετικά σοβαρό πρόβλημα το οποίο προέκυψε αφορούσε τον νόμο σχετικά με τους εργαζόμενους απασχόληση ορισμένου χρόνου. Και το γεγονός ήταν ότι βάσει των διατάξεων του νόμου οι εργαζόμενοι ορισμένου χρόνου μπορούσαν να παυθούν ή να μην ανανεωθούν μετά την ημερομηνία λήξης του συμβολαίου τους, χωρίς καμία ενημέρωση ή κανενός είδους αποζημίωση. Και αυτό ήταν κάτι που δημιούργησε πρόβλημα, καθώς η Βουλή των Αντιπροσώπων ήταν ιδιαίτερα πρόθυμη να εγκρίνει τέτοια νομοθεσία. Και πάλι, παρά τη φαινομενικά σοβαρή διάσταση του προβλήματος, δηλαδή φαινομενικά είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα αυτό, η νομοθεσία εγκρίθηκε ως είχε. Και εγκρίθηκε μόνο με καθυστέρηση μερικών μηνών και χωρίς έντονη συζήτηση. Μάλιστα, μέσω εκτεταμένης έρευνας των τύπων και μάλιστα όχι μόνο στον τύπο, σε διάφορες δημόσιες πηγές, αυτό που βλέπουμε είναι ότι η συγκεκριμένη νομοθεσία εγκρίθηκε χωρίς να λάβει καμία απολύτως δημοσιότητα. Και αυτό είναι κάτι πολύ εντυπωσιακό.
Στον τομέα της υγείας και ασφάλειας στην εργασία, το μοναδικό πρόβλημα που προέκυψε είναι αυτό που ανέφερα πριν, το ότι σε πάρα πολλές από τις οδηγίες υπήρχε μεταβατική πρόβλεψη για πιθανότητα αίτησης για παρέκκληση. Κάτι το οποίο εμείς δεν θέλαμε να θέσουμε, ούτως ώστε, διότι η σημασία της μεταβατικής αυτής πρόβλεψης είναι ότι παρέχει στα κράτη-μέλη μία χρονική περίοδο χάριτος και κατά τη χρονική αυτή περίοδο οι εργοδότες ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνουν είναι να αναλάβουν όλες τις υποχρεώσεις που πηγάζουν από το κεκτημένο, όπως αυτές ορίζονται στις οδηγίες. Και να αναλάβουν τον προστατευτικό εξοπλισμό στην εργασία του, να συμμορφωθούν με τις διάφορες διατάξεις, στις τομείς δραστηριότητας, να βελτιώσουν τα μέτρα προστασίας, της ασφάλειας και της υγείας, οποιοδήποτε ρίσκο, χρήση, οποιοδήποτε ουσιών είναι επιβλαβής, να χωρίζουν, αν θέλετε, τους εργάτες τους σε διάφορες ομάδες βάσει κατηγοριών, αν υπάρχουν έγκυες ή νεαρά άτομα, οι διάφορες κατηγορίες που οφείλουν να προστατεύονται με βάση ιδιαίτερων συνθήκων. Όμως το πρόβλημα με αυτή την πρόβλεψη είναι ότι στην περίπτωση των χωρών οι οποίες είναι προς ένταξη, δηλαδή εναρμονίζονται για να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η διάταξη της περίοδου χάριτος εφαρμόζονται εφόσον εμπίπτει εντός της χρονικής προθεσμίας της ημερομηνίας προσχώρησης και δίδεται μόνο δηλαδή δεν δίνεται επιπρόσθετη περίοδο χάριτος εάν υπερβαίνει την ημερομηνία ένταξης. Δηλαδή, εάν σου δοθεί περίοδος χάριτος 2 ετών και τα 2 έτη, για παράδειγμα, υπερβαίνουν το 2004, τότε η περίοδος ένταξης σου τότε δεν θα ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004. Και έτσι, οποιαδήποτε αίτηση για πρόβλεψη περίοδου χάριτος μετά την ημερομηνία προσχώρησης θεωρείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως αίτημα παρέκκλησης. Και αυτή η προφανής επιπλοκή σχετικά με την περίοδο χάριτος των οδηγιών οδήγησε σε εντάσεις μέσα στις τεχνικές επιτροπές κατά την όλη διαδικασία προσαρμογής. Και οι εργοδότες θεώρησαν ότι προφανώς ήταν πάνω τους όλον το οικονομικό βάρος που ενέπιπτε και ήταν και τεράστιο οικονομικό βάρος για να συμμορφωθούν σε μια τόσο μικρή περίοδο για να μην ζητήσουν παρέκκληση. Από την άλλη, το να ζητήσεις παρέκκληση σημαίνει ότι ο εθνικός σου στόχος του να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα θα ευηθιζόταν ουσιαστικά. Έτσι, οφείλοντας να συμμορφωθούν με τις διατάξεις της οδηγίας περί ασφάλειας και υγείας, των οδηγιών ουσιαστικά περί ασφάλειας και υγείας, ουσιαστικά έπρεπε να δαπανίσουν αυτά τα ποσά. Έτσι, αυτόν το μεγάλο οικονομικό βάρος περιέπιπτε στους εργοδότες. Καταλαβαίνετε ότι ήταν αρκετά πιο σημαντικό, ιδιαίτερα όσον αφορούσε στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις του νησιού και οι οποίες επίσης αισθάνθηκαν να βρίσκονται και σε πιο μειονεκτική θέση έναντι των άλλων εργοδοτών. Να πω επίσης ότι στο τέλος όμως και πάλι... Ναι. Ο χρόνος λίγο. Εντάξει, τελειώνω, Ανδρέα μου, θα το ολοκληρώσω. Και πάλι, ολοκληρώνοντας, να τελειώσω αυτόν και να πω κάτι και να κλείσω. Και πάλι αυτόν έγινε χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα, δηλαδή όντως επλήρωσαν αυτόν το βάρος και ουσιαστικά δεν ζητήσαμε οποιαδήποτε παρέκκληση. Το ίδιο και στον τομέα της ισότητας, όλα έγιναν κατά γράμμα και η νομοθεσία, οι οδηγίες
υιοθετήθηκαν όσοι είχαν. Έτσι να πω κλείνοντας ότι αν και πρώτης όψεως εντυπωσιακό αναλογιστήκαν στην έκταση της νομοθετικής μεταρρύθμισης που έπρεπε να επιτευχθεί μέσα σε ένα σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα, αυτό που δεν πρέπει να ξεχνάμε είναι ότι για την Κύπρο η ένταξη στην Ένωση ήταν κάτι το οποίο τέθηκε ως εθνικός στόχος. Και δεν ήταν σημαντικό απλά να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να αντιμετωπίσει το εθνικό της πρόβλημα από μια άλλη αναβαθμισμένη πολιτική πλατφόρμα, αλλά ήταν και θέμα ταχύτητας. Και ήταν πολύ σημαντικό για την Κύπρο να μην χάσει το συγκεκριμένο κύμα διεύρυνσης. Ως εκ τούτου, υπήρχε στη χώρα μια σιωπηλή αντίληψη ότι αυτός ο εθνικός στόχος ήταν κάτι σαν ιερόν καθήκον όλων και αυτόν υπηρέτησε με το δικό του τρόπο και το κοινοβουλευτικό όργανο της χώρας, το οποίο χωρίς προστριβές εψήφισε μια σωρία εναρμονιστικών νομοθετημάτων και ουσιαστικά ενώ όπως είπα πριν, σε επίπεδο υψηλής πολιτικής είχαμε μια πολύ έντονα πολιτικοποιημένη πορεία ένταξης, σε επίπεδο χαμηλής πολιτικής είχαμε μια διαδικασία απολιτικής φύσεως. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και για τον 1-2 λεπτάκια έξτρα χρόνο που μου δόθηκε. Αγαπητή Χριστίνα, και εμείς ευχαριστούμε. Όντως η εισήγηση σου ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και ελπίζω να μας δοθεί ο χρόνος να συζητήσουμε και κατά τη διάρκεια αυτής της συνόδου, αλλά και μεταγενέστερα. Περνώ τώρα στην κυρία Κατερίνα Γαβριλίδου από το European Cyprus Society. Η κυρία Γαβριλίδου θα καταθέσει εισήγηση με θέμα «Ο ρόλος της Βουλής των Αντιπροσώπων στην ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση πριν και μετά». Κυρία Γαβριλίδου, έχετε τον λόγο. Χαίρετε και από μένα και ευχαριστώ για την ευκαιρία να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Εισαγωγικά, η σχέση μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ξεκίνησε το 1972 με την υπογραφή της Συμφωνίας Σύνδεσης με την Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, ΕΟΚ. Η συμφωνία, η οποία τέθηκε σε ισχύ την 1η Ιουνίου του 1973, είχε ως πρωταρχικό στόχο την εγκαθίδρυση και ανάπτυξη εμπορικών και οικονομικών σχέσεων μεταξύ της Κύπρου και της ΕΟΚ. Παρ' όλα αυτά, οι σχέσεις της Κύπρου με την Ευρωπαϊκή Ένωση άργησαν να αναπτυχθούν περαιτέρω, λόγω της τουρκικής εισβολής του 1974. Έτσι, το 1987 υπογράφηκε και η Συμφωνία για την Τελωνειακή Ένωση με την ΕΟΚ, ενώ η Κυπριακή Δημοκρατία υπέβαλε επίσημα την αίτηση της για ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 1990. Έπειτα από μια μεγάλη διαδικασία ενταξιακών διαπραγματεύσεων, σε συνάρτηση με την επιδίωξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για ενίσχυση του μεσογειακού της χαρακτήρα, η συνθήκη προσχώρησης της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπογράφηκε στη ΣΤΟΑ του Αττάλου στην Αθήνα στις 16 του Απρίλη του 2003, μέσα στα πλαίσια της ελληνικής προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να πούμε ότι εκ μέρους της Κυπριακής Κυβέρνησης την συνθήκη υπέγραψαν ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας Τάσος Παπαδόπουλος και ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Ιακώβου, μαζί με τους ηγέτες των άλλων 9 υποένταξη κρατών. Αξίζει να σημειωθεί ότι ενώ τα υπόλοιπα υποένταξη κράτη διενήργησαν δημοψήφισμα για την ένταξη του ΣΥΜΗ στην ευρωπαϊκή οικογένεια, το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας προβλέπει ότι η κύρωση όλων των διεθνών συμφωνιών από την Κυπριακή Δημοκρατία απαιτεί ψήφιση σε νόμο από την Βουλή των Αντιπροσώπων. Έτσι, σε ειδική συνεδρία της Ολομέλειας της Βουλής, στις 14 Ιουλίου του 2003, η συνθήκη προσχώρησης επικυρώθηκε από τη Βουλή των Αντιπροσώπων, η Ολομέλεια της οποίας ψήφισε ομόφωνα σε νόμο το σχετικό κυρωτικό νομοσχέδιο. Έπειτα από σύντομες ομιλίες του Προέδρου της Βουλής, Δημήτρη Χριστόφια, και των αρχηγών και εκπροσωπών των κομμάτων που εκπροσωπούνταν στην τότε Βουλή, πραγματοποιήθηκε η ψήφιση της συνθήκης. Ακολούθως, όπως προνοεί το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, υπογράφηκε ο κυρωτικός νόμος από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας στις 15 Ιουλίου του 2003
και δημοσιεύθηκε στην επίσημη εφημερίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας στις 25 Ιουλίου του 2003. Έτσι, η Κύπρος ήταν η πρώτη χώρα που επικύρωσε τη συνθήκη προσχώρησης. Κατά τη διάρκεια της προενταξιακής περίοδου, η Ολομέλεια της Βουλής αποφάσισε στις 25 Φεβρουαρίου του 1999 τη διεύρυνση της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εξωτερικών σε Επιτροπή Εξωτερικών και Ευρωπαϊκών Υποθέσεων, έτσι ώστε να ασχολείται με την εναρμόνιση της Κυπριακής Δημοκρατίας με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Η εν λόγω επιτροπή ήταν η μεγαλύτερη σε αριθμό επιτροπή στο Κυπριακό Κοινοβούλιο, με συνολικά 19 βουλευτές. Ακόμη για την κάλυψη των νέων αναγκών, στη Βουλή προσλήφθηκαν 7 λειτουργοί ευρωπαϊκού δικαίου στις 15 Δεκεμβρίου του 1999. Πρέπει να αναφέρουμε ότι η Επιτροπή διαχωρίστηκε εκ νέου στις 14 Ιουνίου του 2001 σε 2 επιτροπές και η Επιτροπή Ευρωπαϊκών Υποθέσεων λειτουργήσε μέχρι και το 2011. Η κύρια αρμοδιότητα της Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων κατά την προενταξιακή περίοδο ήταν να παρακολουθεί τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις μεταξύ της Κύπρου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να πετύχει αυτόν τον στόχο, η Επιτροπή λάμβανε ενημέρωση ανατακτά διαστήματα από την Κυπριακή Κυβέρνηση σχετικά με τα έγγραφα που αφορούσαν την ενταξιακή πρόοδο της Κύπρου και τις διαπραγματεύσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμη, η Επιτροπή ήταν υπεύθυνη για τη μελέτη των νομοσχεδίων και των κανονισμών που είχαν ως στόχο την εναρμόνιση της κυπριακής νομοθεσίας με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Με ταχύτερες διαδικασίες από ό,τι συνήθως, η Κοινοβουλευτική Επιτροπή Ευρωπαϊκών Υποθέσεων εξέτασε και προώθησε στην Ολομέλεια συνολικά 1.197 εναρμονιστικά νομοθετήματα. Με την επίσημη ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση την 1η Μαΐου του 2004, η Βουλή απόκτησε καινούρια δικαιώματα και υποχρεώσεις, όπως και όλα τα κοινοβούλια των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παράλληλα, η Επιτροπή Εξωτερικών και Ευρωπαϊκών Υποθέσεων αναμορφώθηκε και αναβαθμίστηκε για να μπορεί να ανταποκρίνεται καλύτερα στα νέα δεδομένα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τέλος, από το 2005 και μετά, τα εναρμονιστικά νομοθετήματα εξετάζονται από τις ειδικές επιτροπές, χωρίς την ταχεία διαδικασία που είχε χρησιμοποιηθεί προηγουμένως. Συνοπτικά, οι κύριες αρμοδιότητες της Βουλής μετά από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να παρακολουθεί τη διαδικασία λήψης αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να προσπαθεί να επηρεάσει αυτήν τη διαδικασία. Συγκεκριμένα και με βάση τη συνθήκη του Άμστερνταμ, η Βουλή ζήτησε από την Κυπριακή Κυβέρνηση συνεχή ενημέρωση για τις προτάσεις νόμου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και γενικότερα όλων των εγγράφων που κατατίθονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με αυτόν τον τρόπο, η Βουλή έχει τη δυνατότητα να εκφράζει την άποψή της σε θέματα που επηρεάζουν την Κύπρο πριν να λαμβάνονται οι αποφάσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αρχικά να πούμε ότι η ενημέρωση από την Κυπριακή Κυβέρνηση ήταν σχετικά περιορισμένη, όμως με την ηλεκτρονική σύνδεση της Βουλής μέσω του Extranet, η Βουλή απέκτησε ηλεκτρονική πρόσβαση σε πλήθος εγγράφων που αποστέλλονταν στην Κυπριακή Κυβέρνηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γενικά, ο στόχος της Βουλής είναι να μπορεί να επηρεάζει τις θέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό σε πολιτικό επίπεδο είναι εφικτό, όμως λόγω του ότι η Κύπρος διοικείται από προεδρικό σύστημα διακυβέρνησης με πλήρη διάκριση των εξουσιών, εκτελεστική, νομοθετική και δικαστική, η Βουλή ως νομοθετική εξουσία δεν μπορεί να επιβάλλει ή να υπαγορεύσει οποιαδήποτε θέση στην κυβέρνηση, η οποία είναι η εκτελεστική εξουσία. Όσον αφορά την παρακολούθηση της διαδικασίας λήψης αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Συνθήκη της Λισαβόνας και συγκεκριμένα το Πρωτόκολλο 1 επεξηγεί το ρόλο των Εθνικών Κοινοβουλίων στην παρακολούθηση της διαδικασίας λήψης αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι και η Βουλή διέπεται από αυτήν τη συμφωνία και για να μπορεί να διεκπεραιώσει το ρόλο της
σε αυτόν το κομμάτι, χρειάζεται συνεχή και έγκαιρη ενημέρωση σχετικά με όλα τα έγγραφα που κατατίθενται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, για να μειώσει το δημοκρατικό έλλειμμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εγκαινίασε το 2006 με απόφαση του τότε Προέδρου Χωσέ Μανουέλ Μπαρόσο την αποστολή όλων των προτάσεων νόμου και άλλων εγγράφων απευθείας στα κοινοβούλια των κρατών μελών, έτσι ώστε τα εθνικά κοινοβούλια να μπορούν να καταθέτουν τις απόψεις τους με βάση την αρχή της επικουρικότητας. Η πρωτοβουλία αυτή έγινε θεσμός με την έναρξη της Συνθήκης της Λισαβόνας την 1η Δεκεμβρίου του 2009, με αποτέλεσμα τα Εθνικά Κοινοβούλια και η Βουλή των Αντιπροσώπων να λαμβάνουν όλα τα σχετικά έγγραφα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να εκφέρουν την άποψη τους είτε επί της ουσίας των προτάσεων, χωρίς κάποια χρονική προθεσμία, είτε επί της στήρησης ή μη της αρχής της επικουρικότητας εντός 8 εβδομάδων. Πρέπει να τονίσουμε ότι η παράθεση απόψεων από τα Εθνικά Κοινοβούλια όσον αφορά την ουσία μιας νομοθετικής πρότασης δεν είναι δεσμευτική, όμως πολιτικά είναι σημαντική, καθώς τους επιτρέπει να θέτουν τις απόψεις τους σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Σε αντίθετη περίπτωση, όταν ένα Εθνικό Κοινοβούλιο αποστείλει αιτιολογημένη γνώμη στα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σχετικά με την αρχή της επικουρικότητας, τότε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή οφείλει να επανεξετάσει την πρόταση εάν λάβει το 1/3 των ψήφων των Εθνικών Κοινοβουλίων. Όταν η πρόταση αφορά το χώρο της ελευθερίας, της ασφάλειας και της δικαιοσύνης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε χρειάζεται το 1/4 των ψήφων. Επίσης, η Επιτροπή Ευρωπαϊκών Υποθέσεων πραγματοποιεί κοινοβουλευτικό έλεγχο και εξετάζει την πολιτική της κυβέρνησης σε σχέση με τις υποχρεώσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας όσον αφορά τις ευρωπαϊκές πολιτικές και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Πιο συγκεκριμένα, η Επιτροπή παρακολουθεί την εναρμόνιση της Κυπριακής νομοθεσίας με το ευρωπαϊκό κεκτημένο και τις υποχρεώσεις που προκύπτουν από αυτήν τη διαδικασία. Για να πετύχει αυτόν τον στόχο, η Βουλή έχει δημιουργήσει ένα δικό της μηχανισμό, στον οποίο καταγράφει ανά μήνα όλες τις υποχρεώσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας όσον αφορά την μεταφορά μιας ευρωπαϊκής οδηγίας σε εθνική νομοθεσία. Όσον αφορά την διακοινοβουλευτική δράση της Βουλής σε ευρωπαϊκό επίπεδο, η Επιτροπή Εξωτερικών και Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βουλής συμμετέχει σε διακοινοβουλευτική δράση με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τα κοινοβούλια των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις αντίστοιχες επιτροπές τους. Μία από τις πιο γνωστές διακοινοβουλευτικές δράσεις στις οποίες συμμετέχει είναι η διάσκεψη των κοινοβουλευτικών επιτροπών Ευρωπαϊκών Υποθέσεων των Κοινοβουλίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η λεγόμενη COSAC, και οι διασκέψεις της COSAC πραγματοποιούνται κάθε εξάμηνο στη χώρα που προεδρεύει του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι διασκέψεις προετοιμάζονται από τους προέδρους της COSAC, οι συναντήσεις των οποίων διεξάγονται πριν από κάθε διάσκεψη. Η Βουλή των Αντιπροσώπων συμμετέχει στις διασκέψεις της COSAC μαζί με 6 βουλευτές. Αξίζει να σημειώσουμε ότι κατά τη διάρκεια της Κυπριακής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία διήρκησε από την 1η Ιουλίου του 2012 μέχρι και τις 31 Δεκεμβρίου του 2012, πραγματοποιήθηκε η διάσκεψη των Προέδρων της COSAC στη Λεμεσό μεταξύ 8 με 9 Ιουλίου 2012, όπου πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εξωτερικών και Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βουλής ήταν ο κ. Σαβέροφ Νεοφύητου και επομένως ήταν και ο πρόεδρος της διάσκεψης. Επίσης, πραγματοποιήθηκε η διάσκεψη των Κοινοβουλευτικών Επιτροπών Ευρωπαϊκών Υποθέσεων των Κοινοβουλίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία διοργανώθηκε από τη Βουλή των Αντιπροσώπων στη Λευκοσία μεταξύ 14 και 16 Οκτωβρίου του 2012. Γενικότερα, η Συνθήκη της Λισαβόνας αναγνώρισε για πρώτη φορά τη σημασία που έχει ο ρόλος των Εθνικών Κοινοβουλίων στην καλή λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο δημιουργήθηκε το IPEX το 2000,
το οποίο είναι μια πλατφόρμα για άμεση και αμοιβαία ανταλλαγή πληροφοριών μεταξύ των Εθνικών Κοινοβουλίων και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για θέματα που σχετίζονται με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λειτουργεί της Υπηρεσίας Διεθνών Σχέσεων και της Υπηρεσίας Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βουλής. Έχουν οριστεί ως ανταποκριτές της Κυπριακής Δημοκρατίας στην IPEX και η τελευταία συνάντηση πραγματοποιήθηκε στο Αυστριακό Κοινοβούλιο μεταξύ 14 και 15 Νοεμβρίου του 2019. Ανακεφαλαιώνοντας, η σημαντικότητα της Βουλής στην ευρωπαϊκή πορεία της Κύπρου φαίνεται μέσα στα χρόνια κατά την εκτέλεση των καθηκόντων της ως η νομοθετική εξουσία στην Κυπριακή Δημοκρατία. Η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα ήταν εφικτή χωρίς τις απαραίτητες νομοθετικές κυρώσεις από τη Βουλή των Αντιπροσώπων, τόσο πριν όσο και μετά από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, όσο ο κατεξοχήν αντιπροσωπευτικός θεσμός των Κυπρίων πολιτών, η Βουλή μέσα από τους αντιπροσώπους της μπορεί να ελέγχει και να επηρεάζει ως ένα σημαντικό βαθμό τις αποφάσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας μέσα στο ευρωπαϊκό πλαίσιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, αγαπητή Κατερίνα Γαβριλίδου, για την εισήγησή σου. Μπαίνω στον πειρασμό να ρωτήσω και τα 4 μέλη της συνεδρίας αυτής που έχουν καταθέσει πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις 2 ερωτήματα. Πρώτον, ποιο ήταν το μεγαλύτερο επίτευγμα της Κυπριακής Βουλής στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και δεύτερον, ποιο ήταν το πιο μελανό σημείο? Επειδή έχω ακούσει αρκετά επιτεύγματα, έχω ακούσει αρκετά θετικά. Από όλα αυτά, ποιο ήταν το πιο θετικό? Να πω ότι, αν μπορεί, συγγνώμη, να μπορώ να γίνουν unmuted οι ομιλητές για να μπορούν να... Ναι, sorry, επειδή ήταν muted από την τεχνική υπηρεσία, sorry. Ναι, συγγνώμη. Μπορώ να λάβω το λόγο. Ποιος θα λάβει πρώτος το λόγο? Όποιος... Χριστιανά μου, ναι, παρακαλώ. Ναι. Όποιος θέλετε, ναι. Σε παρακαλώ, κάνε unmute τον εαυτό σου. Δεν σας ακούω. Ναι, κατά λάθος έγινα unmute, ναι. Εγώ θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο επίτευγμα της Βουλής ήταν και συνεχίζει να είναι... Πάλι έκανες unmute. Παρακαλώ. Κατά λάθος που γίνεται. Είναι the host, λέει. Μας έκανε mute το host. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο επίτευγμα της Βουλής είναι ακριβώς αυτή η εξωστρέφεια. Δηλαδή, το ότι πλέον παρακολουθεί και ευρωπαϊκά θέματα, στο βαθμό του δυνατού, τέλος πάντων. Βλέπουμε μια ολόκληρη υπηρεσία ευρωπαϊκών υποθέσεων, η οποία ασχολείται με τα θέματα επικουρικότητας, με τον πολιτικό διάλογο, η οποία παρακινεί και τα μέλη της Βουλής, προτείνοντας θέματα προς συζήτηση, ακριβώς για μεγαλύτερη εμπλοκή της Βουλής μας στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Τώρα, το πιο μελανό έχει σχέση με αυτό. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Βουλή θα μπορούσε να εντείνει ακόμη περισσότερο τις προσπάθειές της για αυτό. Δηλαδή, να υπάρξει έτσι μεγαλύτερη πολιτική βούληση για να υπάρχει μεγαλύτερη εστίαση στα ευρωπαϊκά θέματα μέσω της Επιτροπής Εξωτερικών και Ευρωπαϊκών Υποθέσεων. Κύριος Χριστοδούλου, ναι. Ναι, αν μπορώ και εγώ να ελπίζω να με ακούτε καλύτερα τώρα από ό,τι προηγουμένως. Εγώ θα έλεγα ότι μια πολύ θετική στιγμή ήταν μια θετική περίοδος, θα έλεγα, ήταν η προενταξιακή, όπου πραγματικά έγινε μια τιτάνια προσπάθεια
να ολοκληρώσουμε το έργο της εναρμόνισης έγκαιρα προκειμένου να ενταχθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πραγματικά όλες οι υπηρεσίες του κράτους και η Βουλή των Αντιπροσώπων με τη σειρά της ως μια χωριστή πολιτιακή εξουσία στάθηκαν νομίζω όλοι στο ύψος των περιστάσεων και έδωσαν τη μάχη τους κυριολεκτικά για να τελειώσουμε έγκαιρα την εναρμόνιση μέσα από αμοιβαία συνεργασία και κατανόηση προκειμένου να πετύχουμε αυτόν τον στόχο. Ως μελανό σημείο δεν θα έλεγα. Θα έλεγα προσωπικά νομίζω ότι μια απογοήτευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση εισπράττουμε τελευταία λόγω της στάσης της ίσως σε διάφορα πολιτικά ζητήματα που ίσως θα περιμέναμε, όχι ίσως, οπωσδήποτε θα περιμέναμε περισσότερα λόγω του ότι ήταν και στρατηγικός στόχος η ένταξή μας, μεταξύ άλλων και για τους πολιτικούς λόγους, όχι μόνο για το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Αυτό είναι ίσως κάτι το αρνητικό. Επίσης, συνεχίζοντας αυτό που αναφέρει η συνάδελφος η Χριστιανά, θα ήθελα να πω ότι όντως θα μπορούσαμε να δούμε περισσότερο αξιοποίηση του ρόλου μετά τη Λισαβόνα μέσα από τη διαδικασία λήψης αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο οποίο αναφερθήκα προηγουμένως. Πρέπει να πω ότι εάν αξιοποιήσουμε αυτόν τον ρόλο, ακριβώς μπορούμε να μειώσουμε και να αμπλύνουμε και το δημοκρατικό για το οποίο πολύ εύστοχα έγινε λόγος σε προηγούμενες ενότητες του συνεδρίου, καθώς επίσης και να μειώσουμε και τη γραφειοκρατία καμιά φορά που παρατηρείται, διότι πολύ σωστά γίνονται αυτές οι παρατηρήσεις και οι κριτικές για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά μέσα από τη συμμετοχή μας, μέσα από αυξημένη συμμετοχή, νομίζω μπορούμε άλλα προβλήματα να τα απειλήσουμε, άλλα να τα αμπλύνουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει να ακούγεται η άποψή μας. Πιστεύω ότι το Κοινοβούλιο μας μέσα από μια αυξημένη συμμετοχή μπορεί να πετύχει πολύ περισσότερα από όσα έχει ήδη πετύχει. Χριστίνα. Να πω καταρχήν ότι είναι σημαντικό εντάξει, να αναφέρουμε ότι δεν είναι, η Βουλή των Αντιπροσώπων δεν είναι το κατεξοχήν όργανο που έχει τη σύνδεση, την άμεση σύνδεση, αν το θέλουμε, με το ευρωπαϊκό όργανο. Είναι μέσω των μονίμων αντιπροσώπων, μέσω όλων αυτών που υπάρχει η σύνδεση και είναι συγκεκριμένα, ανέφερε το και στην ομιλία της η Χριστιανά αυτόν πριν, ότι είναι μετά και τη συνθήκη της Λισαβόνας που εδόθηκαν το πράσινο φως με κάποια ενισχυτικά μέτρα, αν το θέλουμε, και μέσα από την ανάγκη, αν το θέλουμε, της Ευρωπαϊκής Ένωσης για περισσότερων εκδημοκρατισμών, ενίσχυση δηλαδή του δημοκρατικού του ελλείμματος, κάποια μέσα για αύξηση, ενίσχυση, αν το θέλετε, των ρόλων των κρατικών, των εθνικών κοινοβουλίων για να έχουν κάποιο ρόλο. Τώρα, αν είναι έτσι άμεσα να απαντήσω αυτήν την ερώτηση, προφανέστατα και βάσει της παρουσίασης που έκανα, θα έλεγα ότι αυτό που αναφέρα και στην παρουσίαση μου, το δεδαλώδες έργο που είχαν σε όλα τα επίπεδα να διαδραματίσει η Κυπριακή Δημοκρατία, ξεκινώντας από τεχνικές επιτροπές και καταλήγοντας στη Βουλή των Αντιπροσώπων, αυτό θα το έλεγα ότι ήταν ένα επιτεύγμα για όλους και για τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Αυτό εγώ θα εκατέληγα ως απάντηση μου για το κύριο, αν το θέλετε, επίτευγμα. Είναι και το επίτευγμα βέβαια που ανέφερε και ο συνάδελφος ο Ανδρέας, αλλά προφανώς θα το αναφέρω κι εγώ. Τώρα, μελανός σημείων, εντάξει, όπως είπα, καμιά δεκαετία έχει που θα πιάσω για να μπορώ να της χρεώσω κάτι που έχει και κάποιον πιο άμεσο ρόλο. Θα θέλαμε να δούμε, νομίζω, περισσότερη ανταλλαγή καλών πρακτικών, ίσως με άλλα κοινοβούλια πλέον μέσα και των ρόλων που έχουν τώρα τα κοινοβούλια με περισσότερη συνεργασία, αν το θέλετε, και ούτω καθεξής. Περισσότερη, ίσως, περισσότερο ρόλο στο να πιάσουν κάποια πρωτοβουλία και με την έκδοση κίτρινων καρτών, ουσιαστικά να δούμε, ας πούμε, αυτόν τον
εκδημοκρατισμό, το σημαντικό ρόλο, αν το θέλετε, πώς είναι στην πράξη, το κομβικό σημείο αυτών της ανταλλαγής πληροφοριών, πώς είναι και στην πράξη. Και αφού και το κοινοβουλευτικό έργο να μας δώσει περισσότερη ορατότητα, αν το θέλετε, το δικό μας Εθνικό Συμβούλιο, το δικό μας Εθνικό Κοινοβούλιο σε το κοινοβουλευτικό έργο. Θα το θέλαμε να μας δίνει αυτή την περισσότερη ορατότητα. Αυτό θα έλεγα εγώ. Μάλιστα, ευχαριστώ. Κατερίνα Γαβριλίδου. Δεν σας ακούμε. Τώρα ναι. Θεωρώ ότι μία από τις πιο λαμπρές στιγμές της Κυπριακής Βουλής σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν κατά τη διάρκεια της Κυπριακής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν πραγματοποιήθηκαν οι διασκέψεις της ΚΟΖΑΚ στην Κύπρο, διότι αν δεν κάνω λάθος, ο διοργανωτής της κάθε συνάντησης, που σε αυτήν την περίπτωση ήταν η Βουλή των Αντιπροσώπων, μπορεί να θέσει και τα θέματα που θα είναι πάνω στην ατζέντα συζήτησης. Έτσι ήταν μια πολύ σημαντική και λαμπρή, θεωρώ, στιγμή στην ιστορία της Βουλής. Όσον αφορά κάτι αρνητικό, δεν έχω βρει κάτι από την έρευνά μου. Ίσως... Ούτε 2013. Συγγνώμη. Ούτε και κατά τη διάρκεια της κρίσης του 2013. Ναι, αυτό σίγουρα είχε πολλά μελανά σημεία. Και σίγουρα η Βουλή των Αντιπροσώπων προσπαθεί κάθε φορά και κάθε κρίση που έρχεται να την διαχειριστεί όσο καλύτερα μπορεί. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα υπάρχουν αρκετά σχόλια και ερωτήσεις. Αρκετά σχόλια στα οποία μπορούμε να τοποθετηθούν οι ομιλητές. Θέλετε να έχουμε πάνω στο chat, αν θέλετε να το δούμε. Βλέπω και στο chat και στα comments. Υπάρχει μια ερώτηση του Γιώργου Χαραλάμπους προς τη Χριστίνα Ιωάννου, μεταξύ άλλων, για τον ρόλο των συντεχνιών, λέει. Γενικότερα, πώς τοποθετείται για τη συνεννητική, απολύτικη, σύμφωνα με τον Γιώργο Χαραλάμπους, διεργασία, όπως εξελίχθηκε τότε. Το ερώτημα είναι ποιος ήταν ή δεν ήταν ο ρόλος των συνεντεχνιών στο όλο ζήτημα. Ναι. Εντάξει, προφανέστατα μέσα στις τεχνικές επιτροπές, όπως έχω πει και πριν, υπήρχαν και αξιωματούχοι από τις διάφορες συντεχνίες. Ο ρόλος τους προφανώς ήταν πάρα πολύ σημαντικός και ειδικά μέσα στο θέμα, αν είναι ένα θέμα στο οποίο ήταν ιδιαίτερα σημαντικός, αν υπάρχει ένα θέμα στο οποίο ήταν πολύ σημαντικός, ήταν σε αυτό που έθιξα πριν, που είχε να κάνει και με το θέμα στην ασφάλεια στην εργασία, στο θέμα ασφάλειας και υγείας στην εργασία. Οι συντεχνίες είχαν έναν αρκετά σημαντικό ρόλο εκεί για να το σπρώξουν προς την κατεύθυνση του να υπάρξει μια ομαλή, μάλλον κλείσιμο, αν το θέλετε, του θέματος προς το να μην ζητήσουμε παρέκκληση. Το έκαναν αρκετά έντονα lobbying, αν το θέλετε, το να κλείσει το θέμα αυτόν, και όπως και έγινε στο τέλος δηλαδή. Γενικότερα μπορώ να πω ήταν πολύ σημαντικός ο ρόλος των συντεχνιών και των δύο εταίρων ήταν πολύ σημαντικός. Δεν θέλω να ξεχωρίσω προσωπικά κάποιον από τους δύο. Έπαιξαν και δύο πολύ σημαντικό ρόλο και ήταν μάλιστα, όπως έχω πει και πριν, η ομαλή συνεργασία μεταξύ των δύο και η μέσα στα χρόνια ομαλή συνεργασία μεταξύ των εταίρων που έπαιξαν αυτόν τον ρόλο, αν το θέλετε, που βοήθησε. Μάλιστα, διακρίνω δύο ερωτήματα προς την κυρία Γαβριλίδου. Το ένα έχει να κάνει εάν ήταν κοινοβουλευτικό σύστημα το πολίτευμα της Κύπρου, κατά πόσον θα είχαμε ισχυρότερο ρόλο, θα υπήρχε ισχυρότερο ρόλο της Βουλής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η δεύτερη,
Μια άλλη ερώτηση είναι ποιος ο ρόλος της Βουλής στην πάταξη της διαφθοράς. Ναι, όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, βεβαίως, αν είχαμε κοινοβουλευτική δημοκρατία στην Κύπρο, όπου για να περάσει, όπου η Βουλή ουσιαστικά είναι η εκτελεστική εξουσία και χρειάζεται η πλειοψηφία της Βουλής για τις αποφάσεις, βεβαίως και η Βουλή θα είχε πιο ισχυρό ρόλο μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως, όπως είχα πει και στην ομιλία μου, λόγω του ότι στην Κύπρο έχουμε διάκριση εξουσιών νομοθετικής και εκτελεστικής, η Βουλή ως νομοθετική εξουσία δεν μπορεί να επιβάλλει οποιαδήποτε απόφαση στην εκτελεστική εξουσία. Κάπου μπορεί να πιέσει τα πράγματα προς εκεί. Υπάρχουν παραδείγματα σύγχρονη κυπριακή ιστορία. Σίγουρα, ναι. Σίγουρα. Όσον αφορά το ερώτημα για την πάταξη της διαφθοράς, θεωρώ ότι η Βουλή των Αντιπροσώπων έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο να διαδραματίσει, ιδιαίτερα μέσα από νομοθετικές προτάσεις που μπορεί να προτείνει και να ψηφίσει, έτσι ώστε να υπάρχει νομοθεσία για την πάταξη της διαφθοράς. Μια ερώτηση του Δημήτρη Κούρτη στην κυρία Φριδά. Κατά πόσον η σχέση υπαλληλίας των μόνιμων αντιπροσώπων προς τα εθνικά κοινοβούλια έρχεται σε σύγκρουση με την αναγκαία ελευθερία κινήσεων με σκοπό την ευδόκιμη εκπλήρωση των καθηκόντων τους. Ναι, πολύ εύστοχη θα έλεγα η ερώτηση του Δημήτρη. Αγγίζει έτσι την ουσία του προφίλ του μόνιμου αντιπροσώπου. Για να απαντήσουμε πρέπει να σκεφτούμε ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος μας είναι ο μόνιμος αντιπρόσωπος να εκπροσωπεί την Ευρωπαϊκή Ένωση, να έχει ευρωπαϊκή ταυτότητα ή να εξυπηρετήσει το συμφέρον της Βουλής του. Και σε αυτό το πλαίσιο σκεφτόμαστε ότι ο μόνιμος αντιπρόσωπος είναι υπάλληλος της Βουλής σε εθνικό επίπεδο και πρέπει να εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον. Δεν δουλεύει δηλαδή, είναι vacuum, δεν δουλεύει στο κενό. Υπάρχει πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού του το Εθνικό Κοινοβούλιο. Έχουν γίνει πολύ ενδιαφέρουσες μελέτες επί του θέματος. Μία από αυτές ακριβώς συζητά το κατά πόσον οι υπάλληλοι που αποσπώνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση απεκδίονται του εθνικού ενδύματος τους και λαμβάνουν την υπερεθνική, την ευρωπαϊκή ταυτότητα. Μια ανάγκη να γίνεται αυτό. Μια ανάγκη να γίνεται αυτό. Όχι, δεν λέω αν είναι ανάγκη να γίνεται αυτό. Η έρευνα εστιάζει στο κατά πόσο γίνεται ή όχι. Ναι. Αν γίνεται αυτό ή όχι. Σε σχέση με τους μόνιμους αντιπροσώπους, κατέληξαν στο ότι παρόλο που είναι εκτεθειμένοι σε αυτό το ευρωπαϊκό επίπεδο και είναι πολλές φορές ακόμα και στη γραμμή του πυρός, ας πούμε, διατηρούν την εθνική τους ταυτότητα. Δηλαδή, σκέφτονται πάντα το εθνικό συμφέρον. Ελπίζω να έχω απαντήσει στο Δημήτρη. Έχω και ένα πολύ ωραίο σχόλιο εδώ που λέει ότι ο μόνιμος αντιπρόσωπος δίνει το στίγμα του Ευρωπαίου ανθρώπου του μέλλοντος. Όχι μόνο του μέλλοντος, αλλά και του παρόντος. Υπάρχουν αυτά τα άτομα τα οποία κινούνται μεταξύ εθνικού και ευρωπαϊκού επίπεδου. Και σε αυτή την πρόκληση κληθήκαμε και εμείς ως μόνιμοι αντιπρόσωποι να ανταποκριθούμε. Όπως έλεγε και η παλιά μας τότε διευθύντρια στην υπηρεσία μας, η αγαπητή κυρία Βασιλική Αναστασιάδου, μας είχαν ρίξει σε ένα ωκεανό όπου έπρεπε να κολυμπήσουμε. Και ακριβώς ο ρόλος μας ήταν να ενισχύσουμε την ορατότητά μας στο πλαίσιο μιας απαραίτητης ευελιξίας που μας παρήχε η θέση μακριά και από την ιεραρχία μας στην Κύπρο, όμως με σεβασμό στις θεσμικές και υπηρεσιακές ισορροπίες, τόσο στη Λευκοσία όσο και στις Βρυξέλλες. Καλήστε.
Βλέπω ότι επειδή ο χρόνος πιέζει, θα ήθελα ένα καταληκτικό σχόλιο. Θα δώσω 1 λεπτό στον κάθε εισηγητή. Θα πάω ανάποδα τώρα. Από την κυρία Γαβριλίδου. Καταληκτικό σχόλιο. Ως καταληκτικό σχόλιο θα ήθελα να πω ότι ο ρόλος της Βουλής γενικότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ σημαντικός. Όμως πρέπει να αναδείξουμε αυτόν τον ρόλο και μέσα από μελέτες και παρουσιάσεις, έτσι ώστε να διαδοθεί περισσότερο η σημασία του ρόλου της Βουλής και να αναγνωριστεί περισσότερο. Ευχαριστώ. Χριστίνα Ιωάννου. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εκτός από την παραδοξότητα την οποία παρουσίασα, δηλαδή το ότι κατά την περίοδο εναρμόνισης μας αυτό που βιώσαμε ήταν μια έντονα πολιτικοποιημένη διαδικασία εναρμόνισης σε υψηλών επίπεδων, την ίδια ώρα που ζούσαμε μια εντελώς απολιτική διαδικασία σε επίπεδο χαμηλής πολιτικής. Το άλλο πολύ ενδιαφέρον είναι ότι όντως βλέπουμε ότι όταν υπάρχει ένας απότερος εθνικός στόχος, δεν υπάρχουν προστριβές και όλα είναι ομαλά και βαίνουν ειρηνικά σε όλα τα επίπεδα, από επίπεδο τεχνικής επιτροπής μέχρι επίπεδο των Βουλής των Αντιπροσώπων. Ίσως αυτό θα μπορούσαμε να το δούμε και σε άλλα ζητήματα τα οποία μας μαστίζουν σήμερα, όπως είναι η διαφθορά. Και ας ελπίσουμε ότι θα το δούμε και εκεί, διότι είναι και αυτά κοινωνικά προβλήματα που μας μαστίζουν όλους το ίδιο, ίσως. Ευχαριστώ, Χριστίνα. Ανδρέας Χριστοδούλου. Ευχαριστώ. Δράττουμε τις ευκαιρίες για το καταληκτικό μου σχόλιο με αφορμή το σχόλιο και την παρατήρηση του κυρίου Σταύρου, ο οποίος ερώτησε κατά πόσον ο ρόλος μας θα ήταν πιο αποτελεσματικός σε μια προεδρευόμενη δημοκρατία, σαφέστατα. Έχουμε το παράδειγμα της Φινλανδίας, η οποία δεδηλωμένα δεν συμμετέχει στον πολιτικό διάλογο με τα θεσμικά όργανα, ακριβώς επειδή μπορεί να δεσμεύει την κυβέρνηση της, και αυτόν καταδεικνύει τη σημασία που έχει ειδικά για το κοινοβούλιο το δικό μας, μέσα στην ιδιαιτερότητα του πολιτικού μας συστήματος, το να συμμετέχει όσο το δυνατόν περισσότερο για να βελτιώσει και την νομοθετική πτυχή του έργου του και την πτυχή του κοινοβουλευτικού ελέγχου και να είναι πιο ορατό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πιο συμμετοχικό. Και σίγουρα τα αποτελέσματα θα έλθουν. Σε όλες τις περιπτώσεις που αποστήλαμε έγγραφα γνώμης ή αιτιολογημένης γνώμης στις Βρυξέλλες, ακριβώς διαφάνηκε και αυτό που είπε η αγαπητή Χριστίνα, ότι υπήρχε και μία ομοφωνία και μία ομογνωμία και μία συνεννόηση. Είμαι σίγουρος ότι το μέλλον θα είναι πιο θετικό. Ελπίζουμε. Χριστιανά Φρυδά. Ναι, πολύ επιγραμματικά να πω ότι παρόλες τις σχετικές δυσκολίες που έχουμε εντοπίσει τώρα και στις διάφορες παρουσιάσεις μας, γίνεται πολλή δουλειά στη Βουλή των Αντιπροσώπων και εντάξει, θα ήθελα και εγώ να συνεχίσουμε έτσι. Αυτά. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ για τις εξαιρετικές εισηγήσεις σας και για τον προβληματισμό ο οποίος προκύπτει από αυτή την ανταλλαγή και κατάθεση και ανταλλαγή ιδεών. Ευχαριστώ. Και να ευχαριστήσουμε όλοι μαζί για τον Δημήτρη Κούρτη για την εξαίρετη οργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έγινε. Καλή συνέχεια σε όλους.